Σήμερα θα ξεκινήσω κανονικά αύριο ήταν να κάνω, αλλά στο κάνω σήμερα. Ο λόγος είναι ότι αύριο, λοιπόν, δώστε μου λίγο να το φτιάξω αυτό εδώ. Κάνω λίγο έτσι. Έτσι. Λοιπόν, επειδή έχω ελεύθερο χρόνο τώρα, λέω να μιλήσουμε λίγο, να συζητήσουμε έτσι για να πούμε κάποια πράγματα που αφορούν εμάς και τη αγάπη μας προς το περιβόλι της Παναγιάς. Λοιπόν, καλησπέρα αδελφέ μου Νικόλαε, πολύ χαίρομαι που σε βλέπω, έχεις την αγάπη μου. Είναι από την Θεοδόρα μας. Καλησπέρα Θεοδόρα, υγεία και ευλογία, μακροζία και καλό καρδία. Χαίρομαι πάρα πολύ που είσαστε καλά. Απλά θα πω έτσι σήμερα, γιατί αύριο, καλησπέρα Αναστάσια από Ιταλία, υγεία και ευλογία, Μιχαήλ Ελισαπέτ, αδερφέ μου, θέλουμε να μας πεις υγεία και ευλογία. Υγεία και ευλογία Μιχαήλ και Ελισάβετ από την Γερμανία, αν δεν κάνω λάθος, από την αγαπημένη μας Γερμανία. Έχουμε πάρα πολλούς Έλληνες ξενιτημένους εκεί στην Γερμανία. Έχω μείνει δηλαδή και εγώ εκεί 7 χρόνια στην Düsseldorf, γι' αυτό γνωρίζω ότι υπάρχει πάρα πολύ ελληνισμός σε περιοχές όπως Μόναχο, στο Μίνχεν, Düsseldorf, αυτές δηλαδή οι περιοχές, και Dortmund, που υπάρχει και γενικώς σε όλη την Γερμανία. Ναι, Νιρεβέργη, λέει ο Μιχαήλ και Ελισάβετ. Νιρεβέργη ήταν να έρθω εγώ τώρα, αλλά μάλλον θα έρθω αργότερα, γιατί προηγούνται κάτι άλλα. Ήταν να έρθω γιατί εκεί μένει ο μπατζανάχης μου, στην Νιουρεμβέργη, και μόλις έρθω θα σας ενημερώσω. Θα ξέρετε κι εσείς τέλος πάντων, και θα χαρώ πάρα πολύ να σας γνωρίσω και να σας δω, αγαπητέ εν Χριστώ αδέλφια μου, Ελισάβετ και ο Μιχαήλ. Λοιπόν, μισό λεπτό εδώ, θα κάνω κάτι εδώ, αυτό που θέλω να φτιάξω, και μετά θα συζητήσουμε και θα πούμε ότι εξάλλου χρειάζεται έτσι να συζητήσουμε λίγο, έτσι να εξελαφρώσουμε λίγο την ψυχή μας, γιατί τα γεγονότα και διάφορα αυτά που ακούγονται μας φορτώνουν και εντάξει, ευτυχώς που έχουμε εδώ αυτά τα μέσα εδώ, τα ίντερνετ, που μπορούμε να επεξέλθουμε και να μιλήσουμε λοιπόν, αυτό ναι, μισό δευτερόλεπτο. Αχ, Παναγία.
Μισό λεπτό. Άλλη μία. Άλλη μία και μετά θα μιλήσουμε εδώ, να αλλάξω και το τίτλο εδώ, γιατί θέλει και λίγο αλλαγή εδώ ο τίτλος. 25 είναι σήμερα, 25. Έτσι. Alles gut. Alles gut. Alles gut και alles klar. Λοιπόν, για πάμε. Guten Abend, mein Bruder Michael και mein sister Elisabeth. Εν Χριστώ πάντα. Λοιπόν, πήγα στην Αγία Άννα που σε είχα ρωτήσει, προσκύνησα το λείψανο. Μακάρι να τα πούμε και από κοντά. Εννοείται θα τα πούμε κάποια στιγμή. Πρώτα ο Θεός, θα σας δω. Μπορεί και να έρθω στην Ριβέρ, γιατί έχω και το μπατζανάκι μου εκεί πέρα, έχω συγγενούς δηλαδή. Αλλά προηγούνται κάποια άλλα προσκυνήματα που θα κάνω από το επόμενο Σαββατοκύριακο και μετά 20 τέλη Φλεβάρι. Και θα δούμε τώρα το Μάρτιο πώς θα πάει και θα μιλήσουμε. Δεν ξέρω άμα έχουμε τα τηλέφωνα, εμείς δηλαδή, να μπορούμε να επικοινωνήσουμε ακόμα καλύτερα. Άμα θέλεις μπορούμε να τα αλλάξουμε και τα τηλέφωνα. Kein Problem. Mein Bruder. Και έτσι θα μιλήσουμε και θα σου πω παραπάνω πράγματα για το περιβόλι της Παναγιάς. Γιατί το περιβόλι της Παναγιάς είναι επίγειο παράδεισος. Και το ξέρουμε όλοι όσοι έχουν πάει. Που έχουμε πατήσει αυτά τα ευλογημένα χώματα τα οποία βρίσκονται στο πλανήτη Γης. Γιατί να ξέρετε, το περιβόλι της Παναγιάς είναι ένα τοπίο το οποίο χιλιάδες χρόνια προσεύχονται. Μέρα, νύχτα, ακούς προσευχή εκεί πέρα. Λοιπόν, πάμε να διαβάσουμε τώρα. Καλησπέρα, ο Αναστάσης εδώ. Έχει βάλει την ελληνική και αλβανική σημαία. Είμαι βλά, μύρε βλά. Un κουπτόβε πακ σιπ. Φαλτζότε γέμι μύρ. Φαλτζότε. Δηλαδή ο Θεός είναι μεγάλος. Παντοδήμα όμως και μας αγαπάει και έχουμε όλη την αγάπη του Θεού. Γιατί ο Θεός μας έδωσε την απέραντη αγάπη και μας έχει δώσει την ελευθερία. Λοιπόν, δυστυχώς σήμερα για εμάς τους Αλβανούς, μη μου πεις ότι πέθανε ο Αναστάσιος. Παναγία μου, ήταν εδώ στο νοσοκομείο. Ήταν στο νοσοκομείο, Παναγιά μου, πώς λέγεται αυτό το νοσοκομείο. Τι λες, δυστυχώς σήμερα, αυτό μάλλον πας να γράψεις. Ορθόδοξος, γιατί κοιμήθηκε ο Αρχιεπίσκοπος Τυράννας σας. Παναγιά μου. Έκανε πολλά, πάρα πολλά έχει κάνει ο Αρχιεπίσκοπος. Έχει κάνει πάρα πολλά. Έχει φτιάξει ένα πάρα πολύ ωραίο εκκλησία που είναι μέσα στα Τυράνα, στη Τυράνα εκεί της Αλβανίας. Ένα πανέμορφο είναι. Δηλαδή το έχω δει και σε βίντεο και σε φωτογραφία. Είναι ένα διαμάντι μέσα στην πόλη.
που έτσι με τα φώτα έτσι πως είναι χτισμένο, και τα έχει φτιάξει ο πλέον μακαριστός, σεβασμιότατος Αρχιεπίσκοπος Τυράννων ο Αναστάσιος. Καλό παράδεισο να έχει με τα έργα που έχει κάνει. Μη θα σου πω, αδελφέ Αναστάση, ότι πήγε απευθείας στο παράδεισο. Έχετε και ίδιο όνομα εσείς. Λοιπόν, ο Μιχαήλ Ελισάβετ, αδερφέ, να έρθεις, έχω περίμενε, τι έχεις, κάτσε να δω, γιατί φυσιοθεραπευτήριο λέγεται Άθωνας. Hi, mein Bruder. Alles gut, alles gut. Θα έρθω, θα σε βρω, θα σε βρω. Άθος, Αχ, Παναγία μου, Παναγία μου. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Λοιπόν, ο Νιάρ Λόβετ, γεια, γράφει. Γεια Νιάρ Λόβετ, υγεία και ευλογία. Μακροζωία και καλών καρδίαν, Νιάρ Λόβετ. Σαμάντα Πρακαλίου έχει διαγράψει τα μηνύματα. Παναγιώτης Γιβανίδης. Να λελεύω εγώ, Παναή, υγεία και ευλογία. Ο Παναγιώτης ο Γιβανίδης, αγαπητά μου αδέλφια, είναι ο Παναής που έχει πάει μαζί μου πρόσφατα και ήταν μαζί μου στα Αγιορείτικα Χριστούγεννα, που, μπράβο στο Παναγιώτη, έκατσε μέχρι που τελείωσε η αγρυπνία. Και ο Παναγιώτης και ο Ηρακλής. Ο Ηρακλής, αγαπητά μου αδέλφια, είναι και αυτός ξενιτημένος, στη ξενιτεία είναι, Έλληνας είναι και μένει στο Στουτγκάρτη, στην Deutschland, είναι τρίτης γενιάς και ήταν και αυτός όλη την αγρυπνία. Μπράβο στα παιδιά, μπράβο στα εν Χριστώ αδέλφια, γιατί το Άγιον Όρος δεν πας εκεί πέρα για να κοιμηθείς και για να ξεκουραστείς και αυτά. Δεν πας μόνο να σώσεις τη ψυχή σου. Πας να ζήσεις και να νιώθεις τη ζωή των ασκητών που ζουνε, των μοναχών. Αυτός είναι ο σκοπός. Αν είναι αδέλφια μου, σας αγαπάω όλους και το λέω σαν αδελφός, δεν μιλάω σαν... όχι, σαν αδελφός σας μιλάω. Αν πηγαίνετε εκεί πέρα και λέτε να κοιμηθώ, να κάνω, να ράνω εκεί, δεν το χορταίνετε και τόσο, δεν το χορταίνετε. Θέλει ξενύχτη κούραση. Ξενύχτη και κούραση. Περπάτημα, όσο μπορείτε να περπατήσετε το Άγιον Όρος, γιατί το Άγιον Όρος θέλει και ζητά αυτό. Περπάτημα και κούραση. Λοιπόν, Παναγιώτης, ναι, καλησπέρα σε όλους, λέει ο Παναγιώτης ο Γιβανίδης. Η Δέσποινα Πιλάτου, καλησπέρα από Ρόδο. Χριστό αδελφοί μου, Δέσποινα, υγείαν και ευλογίαν, μακροζωγίαν και καλών καρδίαν. Χαίρομαι πάρα πολύ που είσαι εδώ μαζί μας και δεν ξέρω τι θα με περιμένει στη Ρόδο όταν θα έρθει η ώρα. Δεν ξέρω. Ειλικρινά δεν γνωρίζω. Δεν γνωρίζω. Θα είναι ένα πρώτο προσκυνηματικό μου ταξίδι εντός Ελλάδος. Δεν λέω τώρα που πήγα εδώ γύρω-γύρω που έχω πάει. Αυτό δεν είναι ταξίδι, αυτό είναι μονοήμερα
πηγαίνω, ας πούμε, και θα πηγαίνω εννοείται, αλλά για να πάω τώρα για κάποιες μέρες εντός Ελλάδος, θα δούμε, τέλος πάντων. Λοιπόν, χαίρομαι Δέσποινα που είσαι μαζί μας και ο Θεός να σε έχει πάντα καλά και εσένα και σε όλα τα αδέλφια και αδελφές εδώ που είμαστε εδώ στην οικογένεια Life in Greece πλέον. Λοιπόν, να είστε όλοι καλά. Νασιμπά Σεργίνοβα είναι η κοπέλα που είναι από Τασκέντη, είναι από Ουσμπεκιστάν. Έχουμε, αγαπητά μου αδέλφια, ανθρώπους που μας ακολουθούν και από το Ουσбекистан. Здравствуйте, Николай, Ташкент уважает вас. Здравствуй, Насиба, салам алейкум. Для меня, я Ташкент не то что уважаю, я Ташкент люблю, потому что этот город я посещал часто, и я полюбил сильно этот город, мы там постоянно покупали, все. Это был город-кормилец в Центральной Азии. Вот, 80 километров, ты представляешь себе, я родился в Пахтарале, нынешний Махтарал, это 80 километров от Ташкента. Я очень люблю Ташкент, очень. Это для меня родной город, не чужой, родной, потому что я прожил там свое любимое детство. Θέλω να πω ότι γεννήθηκα 80 χιλιόμετρα έξω από το Τασκέντι, νότιο Καζαχστάν, το οποίο ήταν ένα κομμάτι του Καζαχστάν, αλλά η πρωτεύουσα της Ουσμπεκιστάν ήταν 80 χιλιόμετρα από εκεί. Και ερχόμασταν εκεί και κάναμε ψώνια, όταν ήμουν μικρός τότε, θυμάμαι. Τι μικρός, 18 χρονών έφυγα από εκεί, οπότε έχω πάει αρκετές φορές και μας πηγαίναν και με το σχολείο εκεί πέρα, σε θέατρα, είναι τεράστια πόλη, τεράστια και παλιά πόλη είναι αυτά, δηλαδή η Ουσμπεκιστάν γενικώς έχει πολιτείες σαν το Σαμαρκάντ, Τζιζάκ, αυτά όλα είναι αρχαία και έχουν φτιαγμένοι με μοσαϊκές, πώς να σας πω, εκεί τα κτίρια, με τα αρχαία που έχουν. Λοιπόν, η Δέσποινα Πιλάτου, καλό παράδεισο να έχει. Καλό παράδεισο, Παναγία μου, φεύγουνε τέτοιοι μορφή τώρα, φεύγουνε, να έφυγε και ο γέροντας ο Εφραίμ της Αριζώνας, είναι και τώρα ο Αρχιεπίσκοπος ο Αναστάσιος. Αυτοί είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν αφήσει πολλά πίσω. Πολλά, μπορώ να πω, πώς θα το ρισκάρω, θα χρησιμοποιήσω αυτή τη λέξη, πρίκα της Ορθοδοξίας, δηλαδή αφήσανε κάτι πίσω το οποίο είναι ορθόδοξο, όπως ο γέροντας, ο Εφραίμ της Αριζώνας, ολόκληρο μοναστήρια, και από το μοναστήρι εκεί της Αριζώνας και πόσα έχει αφήσει μοναστήρια σε όλη την Αμερική, εκεί πέρα, στην Αυστραλία και στην Ελλάδα, το είδε και ο Αναστάσιος που έχει αφήσει αυτό το... καλό παράδεισο να έχει και... Εδώ ήταν στο νοσοκομείο, μου είπανε, ναι, ξέχασα πώς λέει το νοσοκομείο, Σωτηρίας, κάπως έτσι, που είναι στη Μεσογείο πάνω. Τα έργα του θα είναι αξέχαστα, όχι μόνο στην Αλβανία, αλλά σε όλο τον κόσμο, συγγνώμη, αν βαριά το κλίμα. Έχει αφήσει, όπως είπα, πάρα πολλά στην Ορθοδοξία, ο συγκεκριμένος Αρχιεπίσκοπος της Αλβανίας, ο Αναστάσιος. Περάσαμε ευλογημένα Χριστούγεννα, λέει ο Παναγιώτης. Δόξα τω Θεώ.
Ευλογημένα αδελφέ, τι να πω τώρα, ήμασταν 8 μέρες στο περιβόλι της Παναγιάς. Ξεκινήσαμε από τα Κατουνάκια, από το ησυχαστήριο γεννήσεως του Χριστού, που ήταν επιπλή γιορτή. Ήρθαμε εμείς 6 το μηνός, όχι 5 το μηνός ήρθαμε, 6 το μηνός ξεκίνησε η αγρυπνία. Κάναμε προετοιμασία πριν, το είδατε πιστεύω στο βίντεο, τα έχω τραβήξει εκεί πως καθαρίζαμε ψάρια, αυτά τα κόκκινα ψάρια δεν ξέρω πώς λέγονται. Ρώτησα τον Πάτερ Αντώνιο πώς λέγει το φαγητό και λέει ότι είναι νταβά, ψάρι στο νταβά, κάπως έτσι. Πάντως ήταν ένα εξαιρετικό γεύμα που έχουμε κάνει χριστουγεννιάτικο. Ήταν την επόμενη μέρα. Η αγρυπνία ξεκίνησε κατά τις 8 η ώρα το βράδυ και τελείωσε γύρω στις 5 κάπου εκεί το πρωί. Και μετά η τράπεζα ήταν λίγο μετά, αργότερα. Δηλαδή ξεκουραστήκαμε λίγο και μετά έγινε και η τράπεζα. Και καθώς 7 το μηνός ήμασταν εκεί, 8 αναχωρήσαμε και πήγαμε Διονυσίου, προσκυνήσαμε στην Παναγία Ακαφίστου και πήγαμε στην Ξενοφόντος. Εκεί κάναμε διανυκτέρευση. Από Ξενοφόντος πήγαμε στην Δοχιαρίο, προσκυνήσαμε και πήγαμε Χιλανταρίο, πάλι προσκυνήσαμε και εκεί και πήγαμε σε μένα, ήμασταν δυο διανυκτέρευσεις εκεί πέρα. Περάσαμε πάρα πολύ ωραία και να σας πω κάτι, έχω ανεβάσει και ένα βιντεάκι εκεί πέρα που ήταν λίγο που γελάγαμε, δεν ξέρω, μπορεί να μην χρειαζόταν να το ανοίγω, αλλά εντάξει, λέω, είναι κάτι το οποίο το ζήσαμε και αυτό, τέλος πάντων. Αυτό δηλαδή υπάρχει και αυτή την πλευρά, δεν είναι δηλαδή ότι δεν ξέρω άμα κάποιοι ενοχλήθηκαν από αυτό, δεν μπορώ να πω κάτι, δεν ξέρω. Αλλά ήταν ένα στιγμιότυπο το οποίο δεν το ζεις συχνά αυτό, αλλά εκείνη τη στιγμή δεν ξέρω τι ήταν και δεν ξέρω. Νιώσαμε τόσο χαρά, γιατί να ξέρετε ένα πράγμα, όταν ο άνθρωπος είναι χαρούμενος και βλέπετε ότι κάπως γελάει κάτι, ξέρω εγώ, θέλει να εκφράσει ότι περνάει τόσο καλά. Ήταν η τελευταία ημέρα, η 7η ημέρα. Δηλαδή η επόμενη το πρωί ήταν η ημέρα αναχώρησης. Έτσι έχουμε φορτωθεί δηλαδή τόσο καλά και δόξα σε ο Θεό, πήραμε την ευχή και από τον Γέροντα Μεθόδιο και από τους πατέρες εκεί πέρα, της Γεράς Μονής Εσφυγμένου. Ανεβήκαμε πάνω στη σπηλιά του Αγίου Αντωνίου και ήταν ένα εξαιρετικό προσκυνηματικό ταξίδι. Λοιπόν, ο Αβραάμ, γεια σου Νίκο, χαιρετίζω όλη την παρέα. Γεια σου αδελφέ Χριστό Αβραάμ, υγεία και ευλογία αδελφέ, υγεία και ευλογία. Λοιπόν, μην προσπεράσω κάποιο μήνυμα, γι' αυτό η Νίκη, καλησπέρα λέει, καλησπέρα Νίκη, υγεία και ευλογία, υγεία και ευλογία Νίκη. Δέσποινα, πάντως να έρθετε όποτε θέλετε. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ Δέσποινα, θα έρθω εγώ τέλη Φλεβάρι, θα έρθω να σας επισκεπτώ, να δω ότι όσο περισσότερα προσκυνήματα να κάνω εκεί στο ευλογημένο νησί σας, εκεί που είναι η Ρόδος και η Σύμη. Θα κοιτάξουμε άμα θα είναι και ο καιρός και θα μπορέσουμε να πάμε και να προσκυνήσουμε στο Πανορμίκι,
το οποίο θα είναι μεγάλη ευλογία άμα θα γίνει και αυτό, και θα πάμε εννοείται και στην Παναγιά Τσαμπίκα εκεί, ναι, εκεί, γιατί υπάρχει και πάνω στο βουνό που είναι, θα δούμε, θα δείξει εκείνη την ώρα πώς θα είναι, άμα θα είναι ανοιχτό, γιατί αυτό είναι το όλο το ζητούμενο, μην είναι κλειστά τα μοναστήρια, οπότε εντάξει θα το μάθουμε εμείς στην πορεία. Ο Αναστάσιος, συγγνώμη αν βάρινα το κλίμα, αδελφέ μου, δεν βάρινες τίποτα και σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Τι ευχαριστώ τώρα, εγώ ήξερα ότι είναι ο Αρχιεπίσκοπος, μου έχουν πει τα παιδιά στην εργασία που δουλεύω, μου έχουν πει ότι ο Αρχιεπίσκοπος είναι εδώ γιατί έχει πρόβλημα υγείας και είναι στην Αθήνα, στο νοσοκομείο, εδώ και κάπως μέρες. Αλλά τώρα βλέπεις που είδες, από σένα έμαθα ότι κοιμήθηκε. Πάντως ήταν και μεγάλος σε ηλικία. Ναι αδελφέ, αλλά θέλω να πω ότι έχει προλάβει να κάνει αρκετά πράγματα για την ορθοδοξία μας. Η Εκατερίνα Ανδριάκου τα παρουσιάζει όλα πολύ ωραία, ευχαριστώ. Εκατερίνα μου, καλησπέρα, υγεία και ευλογία, μακροζωία και καλών καρδίας σε όλη την Πελοπόννησο, στην αγαπημένη μας, ευλογημένη μας Πελοπόννησο, και που να λέμε τώρα για αυτά τα μέρη πως είναι η Καλαμάτα, η Σπάρτη, αυτές οι περιοχές εκεί πέρα που είναι πολύ ευλογημένοι, η Μεγαλούπολη που είναι και η Βάστα Αρκαδίας, στην Τρίπολη που είναι η Παναγιά Μαλιβή, θαυματουργότατη. Δηλαδή καθώς πηγαίνεις στο μοναστήρι αυτό, δεν ξέρω, 2 φορές με έχει φέρει δάκρυα, δηλαδή από τίποτα, δηλαδή όπως οδηγούσα ξεκίνησα να δακρύσω καθώς πήγαινα στην Παναγιά Μαλιβή. Οπότε έλεγα να έρθω κι εγώ στην Καλαμάτα κάποια στιγμή, αλλά αναβάλλεται αυτό το ταξιδάκι. Θα κάνω λίγο, τι λέω, άλλο Σαββατοκύριακο θα πάω στη Βόρεια Εύβοια, θα πάω στο Άγιο Ιωάννη το Ρώσο. Έχω κλείσει ξενώνα εκεί, θα μείνω εκεί δηλαδή. Σάββατο θα φύγω και θα μείνω όλη την Κυριακή, και Δευτέρα θα πάω για Λαμία. Θα πάω για Λαμία στον Άγιο Βυσσαρίο. Θα δούμε πώς θα πάνε τα πράγματα, πρώτα ο Θεός έτσι, αλλά θέλω να πάω και γιατί εκεί ήθελα και πριν να πάω, δεν πήγα, αλλά θα πάω τώρα στο Άγιο Βυσσαρίο, στη Μονή Αγαθόνος, κάπως έτσι λέγεται. Θα το βρω τέλος πάντων, γιατί από εκεί θα είναι καλύτερο, γιατί θα πάω από Ιδεψό, θα πάρω φεριμπότ μέχρι την Ακράτα και από εκεί θα πάω προς Λαμία για να βρω αυτό το μοναστήρι, να προσκυνήσω, και από εκεί θα γυρίσω σπίτι. Πρώτα ο Θεός, εγώ κάπως έτσι το έχω σκεφτεί να κάνω. Και έτσι, αγαπητά μου αδέλφια, εννοείται ότι θα μοιράσω και με εσάς, γιατί πρέπει νομίζω να σας δείξω και αυτά τα ευλογημένα προσκυνήματα, τα οποία ο κόσμος δεν το γνωρίζει και περισσότεροι, όπως και εγώ δεν ήξερα ότι υπάρχει και μοναστήρι που είναι Όσιος Άγιος Βυσσαρίο στη Μονή Αγαθονός, που έχει κάνει τόσα πολλά θαύματα. Δεν το γνώρισα και γνώρισα τώρα στην πορεία, καθώς γι' αυτό είναι καλό να μάθουμε όλοι. Λοιπόν, η Κωνσταντίνα, χαίρετε σε όλους.
Κωνσταντίνα μου, υγεία και ευλογία σε όλη τη Θάσο, να είσαστε όλοι καλά και ευλογημένοι εκεί, να είστε ευτυχισμένοι όλοι και μια αγκαλίτσα στην Ηλιάνα μας, να είναι πάντα καλά και ευτυχισμένοι. Λοιπόν, ο Πάτερ Αρτέμιος, χαρούμενοι να είστε, δεν είναι κακό, μόνο εσχρά αστεία να μην λέτε. Λέει ο Πάτερ Αρτέμιος, είναι ο αγαπητός μας Πάτερ από το περιβόλι της Παναγιάς. Λοιπόν, να είστε καλά Πατέρα Αρτέμιε και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την που είσαστε εδώ μαζί μας. Ο Γιώργος Παπαϊωάννου. Ο Γιώργος Παπαϊωάννου μας έγραψε ένα οπότε υγεία και ευλογία αγαπητέ αδελφέ Γιώργιε, να είσαι πάντα καλά και ό,τι καλύτερο εδώ. Ευχαριστώ που είσαι μαζί μας. Εκτός από το άμα θέλεις κάτι να ρωτήσεις, γράψε μας, εδώ είμαστε και θα μιλήσουμε. Εδώ και ο Μάρκος που είναι Ουκρανός επίκο και μένει στην Ολλανδία, μας γράφει, βλέπεις, ελληνικά, υγεία και ευλογία, πολύ απλά. Να λέω εγώ, Χρήζα πολύ διάβολο. Марко, доброго здравия и Божьих благословений тебе. Спасибо большое, что ты написал на греческом вот эти два слова. Эти два слова означают очень много. Это значит доброго здравия и Божьих благословений. Видишь, на русском получается много слов, но на греческом это два слова. Υγεία και ευλογία. Λέω στα ρώσικα, άμα το μεταφράσεις, κοιτάξτε πώς είναι, доброго здравия и Божьих благословений. Δηλαδή, κοιτάξτε πόσο μεγάλο είναι αυτό για να το πεις που στα ελληνικά είναι μόνο δύο λέξεις. Υγεία και ευλογία. Αυτό θέλω να πω. Αυτό το εξηγώ. Λοιπόν, Κατερίνα, πλησιάζει η γιορτή 2 Φλεβάρι. Γιορτάρα είναι αυτή, γιορτάρα. Θα κλείσω 53. Ένα χρόνο πέρασε σαν μια σελίδα ενός βιβλίου που διαβάζει, πέρασε μια σελίδα. Από 52 πάμε στα 53, δηλαδή κλείνουμε τα 53 και πάμε στα 54. Έτσι, όσο πλησιάζουμε εκεί, να πλησιάσουμε τα 62 για να πάρουμε τη σύνταξη και μετά θα είμαστε, θα έχουμε διακοπές απεριόριστες. Αχ, Παναγία. 2 Φλεβάρι θα είμαι πού? Θα είμαι κοντά στο Άγιο του Ιωάννη το Ρώσο. Θα είμαι στο Προκόπη Ευβίας και θα κάτσω εκεί γιατί έχω τέτοια επιθυμία. Γιατί ο Άγιος ο Ιωάννης ο Ρώσος, να σας πω ότι πηγαίνω εκεί από το 1995. Εγώ στην Ελλάδα ήρθα το 1990 τότε, πλέον 18 χρονών ήμουνα, αλλά όταν πήγα στη Βόρεια Εύβοια πρώτη φορά ήταν το 95, δηλαδή μετά από 5 χρόνια πήρα αμάξι δηλαδή εδώ και το πρώτο μου ταξίδι που ήταν μακρό ταξίδι ας πούμε ήταν εκεί η Βόρεια Εύβοια και πήγα εκεί στο Άγιο του Ιωάννη το Ρώσο. Ήταν κάτι που με άγγιξε πάρα πολύ και από τότε αγαπητά μου αδέλφια πηγαίνω συνέχεια δηλαδή το χρόνο μπορεί να πηγαίνω τουλάχιστον το λιγότερο 10 φορές το χρόνο. Επειδή μου αρέσει πάρα πολύ και έτσι είχα και μια επιθυμία να κάτσω εκεί με διανυκτέρευση. Έχω πάρει τηλέφωνο, έχει ξενώνα δίπλα, μεγάλη ξενώνα και 3 ορόφους έχει και έτσι θα μείνω εκεί. Μπορεί να κάνω και από εκεί μια ζωντανή μετάδοση, να είναι μια λίγο έτσι ξεχωριστή και στα γενέθλιά μου κιόλας και θα κάνω εκεί
απευθείας μετάδοση. Λοιπόν, να είσαι καλά η Κατερίνη μου, να είσαι καλά. Χριστό αδελφούλα μου, να λελεύω εγώ. Αναστάσιε, ο Πάτερ Αναστάσιος θα είναι για προσκύνημα στη Μητρόπολη Αθηνών μέχρι τη Δευτέρα. Ναι. Θα τον έχουν εδώ, είδες, για το τελευταίο ταξίδι, ναι. Αύριο δεν μπορώ να πάω. Γι' αυτό και κάνω και σήμερα το live, γιατί αύριο λίγο δύσκολο να κάνω το live. Θα δούμε. Δεν υποσχόμαι, αλλά ό,τι είναι θα προσπαθήσουμε να κάνουμε σήμερα, γιατί αύριο είναι μια μέρα το οποίο δεν ξέρω. Θα είναι λίγο δύσκολο να κάνω αύριο το live. Θα μου πείτε τώρα, τι ξέρω εγώ, άμα θέλετε να μάθετε γιατί αύριο ετοιμάζω κάτι να κάνω σαν τραπέζι, θα έχω κόσμο δηλαδή και δεν ξέρω πώς θα είμαι εγώ μετά το τραπέζι, ξέρω εγώ, γιατί εντάξει, τραπέζι είναι, κόσμος είναι, θα κάτσουμε να... Γι' αυτό θα δούμε αγαπητά μου αδέλφια, σήμερα τώρα θα κάτσουμε εδώ, θα μιλήσουμε. Δόξα σε Θεό, είμαι καλύτερα, γιατί προηγούμενες μέρες να σας πω ότι δεν ήμουν και τόσο καλά. Δεν ήμουν και τόσο καλά επειδή έχω επηρεαχτεί από κάποια πράγματα, επηρεάχτηκα επειδή άνθρωπος είμαι και εγώ, έχω τα συναισθήματα, πώς να σας πω, και επηρεάχτηκα για κάποια πράγματα τα οποία δεν έχει να κάνει με εμάς εδώ, κάτι άλλα πράγματα τα οποία είναι εκτός, ας πούμε, όλα αυτά, και θα δούμε, μακάρι να πάνε όλα καλά τα πράγματα και να υπάρχει μια ισορροπία. Λοιπόν, ο Τσιγκάμι Γιάτο. Καλησπέρα Νίκο, 7 Φλεβάρι ανεβαίνω πάνω. Είμαι ο Γιώργος από το Μενίδη. Σε είδα και τον Οκτώβριο πάνω στις Καρκές. Έλα Γιώργο, εσύ με το αμάξι εκεί που έλεγες θα ανέβω, ναι Ρίζα, ναι. Ωραία. Οπότε 7 Φλεβάρι θα ανέβεις εσύ. Εγώ 7 Φλεβάρι όχι, αλλά θα έρθω το Ευαγγελισμό θα ανέβω, το Ευαγγελισμό, γιατί μέχρι τότε λίγο δύσκολο πριν να ανέβω, αλλά στο Ευαγγελισμό της Θεοτόκου, ναι, εκεί ναι, θα έρθω κάπου αυτό το περίοδο, ας πούμε. Πιο πριν δεν ξέρω, άμα τέλος πάντων, δεν κάνουμε προγράμματα, γιατί πλέον τι προγράμματα να κάνω. Το Άγιον Όρος δεν κάνεις προγράμματα. Είναι ανάγκη να πας, γιατί δεν γίνεται αλλιώς, αρρωσταίνεις αλλιώς. Γιατί την ψυχή πού θα την γιατρέψεις. Το σώμα αυτό πας στο νοσοκομείο και το γιατρεύεις. Την ψυχή όμως, θα πας στην εκκλησία, ναι, αλλά εγώ πλέον το μόνο μέρος που μπορώ να το γιατρέψω είναι το Άγιον Όρος. Το Άγιον Όρος γιατρεύει την ψυχή μου και το γιατρεύει άμεσα το γιατρεύει. Γιατί μόλις μπαίνοντας στο περιβόλι της Παναγιάς γίνομαι ένας άλλος άνθρωπος. Και μην σας πω, όχι μόλις μπαίνεις, και στο ουρανό που λέει έφτασα τελείως, είμαι διαφορετικός. Εξάλλου, τα έχω δείξει κιόλας. Τι να πω τώρα, τόσα παραδείγματα μπορώ να σας πω, ότι το περιβόλι της Παναγιάς είναι σωτηρία της ψυχής. Δεν καταλαβαίνεις ούτε αρρώστια, ούτε βάρος, τίποτα από αυτά δεν ισχύουν εκεί πέρα. Ένα παράδειγμα, ένα απλό παράδειγμα θα σας πω, ότι ανέβηκα στην κορυφή του Άθωνα πέρσι, το Αύγουστο. Και είμαι
έχει 130 κιλά άνθρωπος. Ταλικέρης. Η δουλειά μου είναι κάθομαι στο τιμόνι και οδηγάω. Τι άλλο να πω. Όποιος έχει πάει ξέρει. Όποιος πήγε στο επίγειο παράδεισο γνωρίζει πόσο γλυκό, πόσο, δηλαδή δεν το χορταίνεις αυτό. Δεν το χορταίνεις αυτή τη γαλήνη, ηρεμία, απέραντη αγάπη, ελευθερία. Ο Ιωρίκας στις καρδιές, ναι, καλό προσκύνημα να έχεις Ιωρίκα. Καλό και ευλογημένο προσκύνημα, αδελφέ. Ο Αναστάσιος, θα ήθελα να προσκυνήσω τον Πάτερ, αλλά είμαι μακριά. Αδελφέ, βλάμου ούτως κι άλλως τον Αρχιεπίσκοπο, ο τάφος του θα είναι εκεί, πιστεύω κάπου κοντά Τυράνα, κάπου θα τον έχουν, μπορεί να είναι και στην εκκλησία, σίγουρα νομίζω στην κεντρική εκκλησία εκεί κάπου θα είναι ο τάφος του, οπότε θα πας να προσκυνήσεις εκεί. Και εκεί που είσαι τώρα στην Ιταλία μπορείς να πας σε μια ορθόδοξη εκκλησία να ανάψεις ένα κεράκι. Ένα κεράκι για καλό παράδεισο του Αρχιεπίσκοπου Αναστάσιου της Αλβανίας. Καλό παράδεισο να έχει. Εξάλλου εκεί θα πάει. Έχει φύγει ήδη στο παράδεισο η ψυχή του. Έχει φύγει ήδη στο παράδεισο. Υπάρχουν κάποιοι, ας πούμε, αρχιεπίσκοποι, μητροπολίτες που δεν θέλει πολλά. Με τα έργα που έχουν κάνει, εκεί καταλαβαίνεις ότι φεύγουν απευθείας στον παράδεισο. Απευθείας. Λαφρά τα χώματα να έχει. Λοιπόν, ο Χρυσόστομος Ζερβάκης, ευλογία και ειρήνη σε όλο τον κόσμο, άψιμον, αμμοκαρδίας κάψιμον, να λελεύω τα αρχεία στα έμνοστα, ρίζαν πουλη μιαύρη, για να φωνάξω να ακουστεί μέχρι το ψιλορίτη ότι εμείς οι πόντιοι λατρεύουμε την Κρήτη. Να λελεύω εγώ. Αδελφέ Χρυσόστομο, έχεις και ωραίο όνομα, Χρυσόστομος. Να τρώω τα ψίας, τα έμνοστα. Να ζεις πολλά και ευλογημένα χρόνια και να είσαι πάντα εν Χριστώ αδελφέ μου αμόν ψηλών ρασίν. Δηλαδή αμόν όπως ψηλά βουνά που λέμε. Τα πολιακά το λέμε εμείς αμόν ψηλό ρασίν, ψηλά ρασία. Υγεία και ευλογία αδελφέ. Ο Χρυσόστομος. Πάμε. Ο Παναγιώτης ο Γιβανίδης, ο γιος μου ο Γιάννης, είναι ταμένος ο γιος μου ο Ιωάννης είναι ταμένος στο Άγιο Ιωάννη το Ρώσο. Είναι μεγάλος Άγιος. Είναι μεγάλος, όχι απλά λέμε Άγιος. Δηλαδή όσοι έχουν πάει, δεν ξέρω, εγώ όσο πάντως πήγα, νιώθω πολύ καλά. Νιώθω πάρα πολύ καλά εκεί. Δηλαδή κάθομαι και δεν θέλω να φύγω. Θέλω να κάτσω εκεί πέρα. Εκεί νιώθεις δηλαδή την αγιότητα του χώρου και την αγιότητα του Όσιου του Ιωάννη που είναι ολόκληρος εκεί πέρα.
ολόκληρος ο Άγιος, και πώς ευωδιάζει. Πας εκεί, προσκυνάς και σαν να είναι δίπλα σου. Ωχ, Παναγία. Εκεί ζήσαμε άλλο θαύμα, πάλι δόξα τω Θεώ, μεγάλη χάρη Του. Πολλά θαύματα, αδελφέ Παναγιώτη, πάρα πολλά θαύματα έχουν γίνει με τον Άγιο το Ιωάννη το Ρώσο. Λοιπόν, ο Νικόλας, ο συνονόματός μου, Πριβέτ, γράφει, γελάει βότκα. Μετά βάζει 3 like, σημαία ελληνική, ρώσικη και καρδούλα. Οπότε, εφόσον μου έχει γράψει στα ρώσικα, πρέπει να γνωρίζει ρώσικα μάλλον. Доброго здравия, брат Николай, и Божьих благословений. Дай Бог тебе здоровья, жизни, радости и всего наилучшего. Ο Παναγιώτης Γημανίδης και ο Ιωάννης που είχε προβλήματα στο πόδι και εγώ με προβλήματα στο γόφο, το ξεχάσαμε όλα. Μόλις γυρίσαμε άρχισαν πάλι τα προβλήματα ξανά. Αυτά έτσι είναι, αδελφέ Παναγιώτη. Γι' αυτό όταν υπάρχουν κάποια γεγονότα τα οποία το λες εδώ και λες για κάποιον, ας πούμε, που είναι μακριά, και ο άλλος το καταλαβαίνει ότι ας πούμε διαβάζει, ας πούμε, εκείνη τη στιγμή κάποιος γέροντας, ξέρω εγώ, το διαβάζει και ο άλλος το καταλαβαίνει. Εμένα μου έχει συμβεί αυτό. Εμένα μου έχει συμβεί και δεν ξέρω πώς θα το καταλάβετε εσείς αυτό, αλλά θα σας πω εγώ αυτό που έχει γίνει. Ο Αναστάσιος ρωτάει, επειδή μου βάζει σαν κρυφτό το μήνυμα, αλλά γράφει ποντιακά, λέει, συνδέφτας. Τσίπ καλά αυτά, τσίπ καλά. Μύρε, είμαι βλά. Θα σας πω, αγαπητά μου αδέρφια, αυτό που μου έχει συμβεί το 2019, Παναγιά μου, και είναι ένα γεγονός το οποίο το έχω ζήσει. Δεν είναι καθόλου, είναι κάτι το οποίο ήταν και ο γιος μου τότε μαζί μου, ο μικρός μου ο γιος, ο Αλέξιος, και καθώς ήμασταν στο Βατοπέδι, 6 μέρες ήμασταν στο Βατοπέδι και μετά ήρθαμε στις Καριές. Μείναμε και μια βραδιά στο Άγιο Ανδρέα και καθώς μείναμε εκεί πήγαμε στο Αξιονισκήν, και όταν πήγαμε στην Αξιονισκήν ήταν ένας γέροντας εκεί, όχι τώρα που είναι, ήταν άλλος γέροντας, τώρα που τελευταία που πηγαίνω δεν το βλέπω εκεί πέρα. Αυτό θα σας πω τώρα ακριβώς, ήταν όχι το 19, απλά αυτό το γεγονός μου έχει μείνει μέσα, αλλά τώρα επειδή πηγαίνω πολλές φορές μπερδεύουμε τις χρονολογίες. Ήταν τότε 14 χρονών ο μικρός, οπότε ήτανε, θα σας πω, το 17. Το 2017 ήτανε καλοκαίρι, προς τέλος του καλοκαιριού ήταν αυτό. Λοιπόν, και έδωσα ονόματα υπερηγείας και μετά με ρωτάει ο γέροντας ποιο όνομα, τι γίνεται εδώ τόσο, ποιο όνομα, λέει, έχει πιο πολύ ανάγκη, ας πούμε. Έδειξα εγώ το όνομα αυτό και καθώς ξεκίνησα να διαβάζει και το παρατήρησα πως ήταν τα μάτια έτσι, δηλαδή διάβαζε, έλεγε μέσα από τις προσευχές, όταν άνοιγε τα μάτια τα άλλα τα ήταν μέσα, κάπως έτσι, και έλεγε
έλεγε. Και είμαστε τώρα μέσα στο ναό, εκεί στην Αξιονιστή. Κάνα 2-3 λεπτά έλεγε προσευχή και φεύγω εγώ. Μόλις βγαίνω εγώ από το ναό αυτό, από το Πρωτάτο βγαίνω και πηγαίνω από το μουσείο για προσκύνημα πάλι, μου ήρθε το μήνυμα στο WhatsApp. Στο WhatsApp μου ήρθε μήνυμα και ξέρετε τι έγραφε το μήνυμα αυτό? Ευχαριστώ. Μου έγραψε αυτό το άτομο, μου έγραψε ευχαριστώ, που δεν έχει περάσει ούτε 5 λεπτά από τότε που διαβάστηκε. Γι' αυτό σας λέω. Δεν είναι δηλαδή ανάγκη να είσαι κοντά, και από απόσταση υπάρχει αυτό που δεν μπορώ να εξηγήσω αυτό. Μη με ρωτάτε, δεν ξέρω πώς γίνεται. Όμως αυτό το γεγονός που με ρώτησε ότι ποιο όνομα έχει πιο πολύ ανάγκη, που το έδειξα και βγαίνοντας από το Πρωτάτο να μου έρθει μήνυμα και να μου γράφει το άτομο αυτό ευχαριστώ. Κάτι κατάλαβε, κάτι ένιωσε τη στιγμή που διάβασε ο γέροντας. Αυτά είναι, αγαπητά μου αδέρφια, αυτό είναι το περιβόλι της Παναγίας, αυτό είναι το επίγειο παράδεισο. Αυτά είναι τα παραδείγματα τα οποία θα ακούσετε χιλιάδες διάφορες παραδείγματα. Καμιά φορά δηλαδή κάποιος μπορεί να πει κάτι και θα πείτε τι λέει αυτός? Όχι, λέει την αλήθεια. Δεν βάζει κανένας από το μυαλό κάτι. Δεν μπορείς να βάλεις κάτι από το μυαλό σου. Όλα είναι, τα έχουν ζήσει και τα έχουν περάσει όλα αυτά. Σας έχω πει και το άλλο. Που ήρθε πότε ήτανε, το 22, που ήρθε ο Χαράλαμπος μαζί μου και έλεγε να βρει έναν συμπατριώτης του που ήταν πιτσιρικάς τότε και έφυγε, πήγε στο Άιον Όρος και δεν ξέρει που είναι. Και ήξερε το κοσμικό του το όνομα. Και όλο τον δρόμο αυτό μου έλεγε. Λες πηγαίνει στο Άιον Όρος για αυτόνα. Δεν πάει να σώσει και η ψυχή τη δική του, και συνέχεια μου ρώταγε αυτόν. Θα το βρούμε, λέει, το Βασίλη, θα το βρούμε το Βασίλη. Έλατε ευνοημένοι τώρα το Βασίλη, πού θα το βρούμε, λέω, έχει 2.000 μοναχούς εκεί πέρα, έχει 20 μοναστήρια, είναι μεγάλο το Άιον Όρος. Πού θα το βρούμε εμείς? Άμα θα πάμε εκεί σε μοναστήρια που θα πάμε και θα το βρούμε εκεί, να είναι ευνοημένο. Άμα δεν θα το βρούμε όμως, κάποια άλλη στιγμή. Ό,τι θα μας κάνει η Παναγιά, δηλαδή θα μας κάνει αυτή τη χάρη, θα τη δουν. Αλλιώς, και να μην πολυλογώ, ήμασταν 7 μέρες εκεί και στην 7η μέρα, πριν αναχωρήσουμε από το περιβόλι της Παναγιάς, ήμασταν στη Ιεράμονη Δοχιαρίου και εκεί τον βρήκε τον μοναχό πλέον. Που ήταν όλα αυτά τα χρόνια ήταν μοναχός και έχει πάρει ένα όνομα μοναχού τώρα. Δεν είναι Βασίλης πλέον, έχει άλλο όνομα, το οποίο είναι μοναχός. Και έχει γίνει όλο αυτό με θαυματουργό τρόπο όμως. Γιατί πήγαμε, προσκυνήσαμε στην Παναγιά Γοργοϊπήικο και μετά από 15 λεπτά βρήκε και τον μοναχό. Και βρήκε, όταν τον είδε και γύρισε ο μοναχός και τον είδε, έμεινε έτσι και μόνο που δεν έκλαψε. Και ήρθε και εμένα μου λέει Νικόλα, λέει, το βρήκα, λέει. Ποιο το βρήκες, λέω, ευλογημένη? Λέει το Βασίλη. Ποιο Βασίλη, λέω? Και αυτό που όλο τον δρόμο που... Εσείς καταλαβαίνετε τι νιώθω εγώ εκείνη τη στιγμή τι γίνεται. Δηλαδή, δεν ξέρω. Εκεί υπάρχει και βίντεο αυτό και
είναι για να σου φέρνουν δάκρυα, σου φέρνουν συγκινήσεις πάρα πολλές φορές. Αυτά γίνονται συχνά στο περιβόλι της Παναγιάς. Γιατί είναι επίγειο παράδεισο, αγαπητά μου αδέλφια. Λοιπόν, ο Παναγιώτης, ο Γιάννης που είχε προβλέψει, ναι, ο Αναστάσιος, είδες, ξέρω και εγώ λίγα ποντιακά, εσύ ξέρεις λίγα αλβανικά και εγώ λίγα ποντιακά. Βέβαια, Βλάμο, βέβαια, πώς δεν θα ξέρεις ποντιακά, γιατί εγώ να σου πω, από το 1990 που ήρθα στην Ελλάδα, εργαζόμουνα, όπως όλος ο κόσμος εργαζότανε, αλλά τότε ήμασταν πολλοί, ας πούμε, στην εργασία που ήμουνα, πολλοί ήμασταν οι Αλβανοί, οι Πόντιοι, τότε δεν είχαμε, πολύ λίγοι ήταν που ήρθαν από Ινδία, από εκεί, πάρα πολύ λίγους είχαμε. Και πιο πολλοί ήμασταν οι Πόντιοι με τους Αλβανούς, ας πούμε, που δουλεύανε. Και έτσι έμαθα και εγώ τα αλβανικά. Έμαθα τα αλβανικά επειδή γενικώς μου αρέσει, ας πούμε, να ξέρω ξένες γλώσσες και έτσι μαθαίνω και δόξα τω Θεώ πάω καλά, ας πούμε, σε αυτό το θέμα. Το μόνο που, ας πούμε, στο σχολείο που έχω τελειώσει είναι τα ρώσικα και τα γερμανικά που τελείωσα σχολείο σε αυτά. Εντάξει, τα γερμανικά επειδή δεν τα μιλάω συχνά, τα ξεχνάω. Τώρα που ήμουν, ας πούμε, εκεί πέρα 7 χρόνια, τα μιλούσα πολύ καλά. Τώρα πάλι σιγά σιγά τα ξεχνάω κάποιες λέξεις. Αλλά κάνει προβλήμα που λέμε και έτσι είναι καλό να ξέρεις και μια ξένη γλώσσα, γιατί κάνει και άσκηση στο μυαλό, μιλώντας, σκεφτώντας και έτσι. Ο γέροντας Σημειών στο βίντεο σου ποιος είναι? Αυτός είναι ένας γέροντας, εσύ λες για παλιά τα βιντεάκια που ανέβαζα, δηλαδή για παλιά το καλοκαίρι κοιμήθηκε αυτός. Είναι ένας γέροντας που είναι Σέρβος ασκητής, στα Καρούλια ζούσε πολλά χρόνια και είναι από τα Καρούλια. Και κοιμήθηκε αυτός το καλοκαίρι και αυτό. Τον έχω δει εγώ μερικές φορές όταν πριν φύγει στη Σερβία και στην Αυστανά τον έβλεπα. Λοιπόν, είναι πολύ δυνατός, πολύ έτσι καλός, πιστός προς την Ορθοδοξία. Σταματία, καλησπέρα, καταπληκτικό το βίντεο στο Όρος. Σταματία μου, καλησπέρα, υγεία και ευλογία. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα θερμά τα λόγια σου. Ο Παναγιώτης, η Παναγιά, ό,τι ζητάς πηγαίνοντας στο περιβολάκι της, θα στο στείλει από καλό φαγητό και καλό κρασί μέχρι και το θαύμα. Γι' αυτό και λέγεται περιβόλι της Παναγιάς, είναι το σπίτι της Παναγιάς, δηλαδή το σπίτι της μάνας μας που λέμε, και στο σπίτι της μάνας πάντα είσαι καλά. Πάντα, γιατί η μάνα τα προσέχει, πώς να σας πω, και τα παιδιά της, ας πούμε. Οπότε γι' αυτό και το αποκαλώ και πάντα λέω ότι το περιβόλι της Παναγιάς είναι ένα επίγειο παράδεισο. Παναγιώτης, καλησπέρα, καλησπέρα, Χριστώ αδελφέ Παναγιώτη, υγείαν και ευλογίαν, μακροζωίαν και καλών καρδίαν. Αδελφέ Παναγιώτη, άμα θέλεις, γράψε μας και από ποια περιοχή είσαι, που μας γράψεις, από ποια περιοχή. Λοιπόν, η Σταματία, πόσο επικίνδυνη η κατάβαση στα Καρούλια. Μπράβο σε όλους σας που το τολμήσατε. Σταματία μου, όταν το κάνεις κάτι από αγάπη, διαγράφονται οι λέξεις φόβο και αυξάνονται πώς θα σου πω, η διάθεση που δεν τα βλέπεις
ούτε δευτερόλεπτο, ούτε κίνδυνο, ούτε κάτι σαν να έχει σχέση με το κίνδυνο. Δηλαδή, εγώ ας πούμε σε κάποια σημεία που είναι κρεμή, δεν χώραγα, δηλαδή είναι ένα τέτοιο μονοπάτι που σαν χωράνε τα πόδια και εγώ είμαι και φαρδής λίγο αρκετά φαρδής, γιατί κάποια σημεία πατάς και σε κάτι σιδηρόδεργες που είναι χτυπημένα πάνω στο βράχο και πατάς πάνω και περνάς απέναντι. Όμως όταν νιώθεις χαρά, νιώθεις αυτά όλα διαγράφονται. Εσύ απλά πετάς εκεί πέρα, ακολουθείς το μονοπάτι, γιατί θέλεις να προχωρήσεις, θέλεις να φτάσεις, να δεις τι έχει εκεί πέρα, να πας να προσκυνήσεις. Και όσοι πήγαμε, όλοι πήγαμε και είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Τα καρούλια, τα φρικτά καρούλια που λέμε, είναι κάτι το οποίο δεν πας μόνος. Πρώτο, ποτέ δεν πας μόνος. Πάντα πρέπει να έχεις έναν σαν ξεναγό ή κάποιον πιο έμπειρο που ξέρει τα μονοπάτια. Αλλιώς, αγαπητά μου αδέρφια, είναι επικίνδυνα. Είναι όντως επικίνδυνα. Αλλά όταν το θες πάρα πολύ, το κάνεις. Το κάνεις γιατί το κάνεις από αγάπη. Και από εκεί πέρα το αφήνεις στην Παναγιά. Εγώ ας πούμε κάποια στιγμή κουραζόμουν γιατί έχει μονοπάτια. Εγώ τα καταλαβαίνω όταν τα φτιάχνουν τα βιντεάκια, τότε καταλαβαίνω ότι είναι επικίνδυνα. Όταν είμαι εκεί, εκείνη τη στιγμή, δεν μου περνάει καθόλου από το μυαλό αυτό. Καθόλου. Λέξη επικίνδυνοτητα, αυτά δεν το νιώθω καθόλου. Αντιθέτως τρέχω, θέλω να πάω να δω. Δηλαδή νιώθω σαν ένα παιδάκι εκεί πέρα, πώς θα σας πω. Με τόσο χαρά, με τόσο αγάπη στο τόπο αυτό, γιατί ερωτεύεσαι εύκολα σε αυτό το τόπο όταν το αγαπάς, γιατί είναι κάτι το οποίο σε φέρνει γαλήνη, σου φέρνει μια ηρεμία όσο στο νου και στη ψυχή. Δηλαδή είσαι τόσο κοντά στο Θεό που δεν καταλαβαίνεις κάτι άλλο. Όπως λέει και ο πατέρα Βασίλειος, με το φόβο διώχνεις το φόβο. Γιατί ο πατέρα Βασίλειος, άμα το έχετε δει, πάει μέχρι στους κρεμούς που, δηλαδή πατάει μέχρι τέλος εκεί πέρα και βλέπει το κρεμό που είναι, μιλάμε για 1000 μέτρα ύψος. Και δεν το φοβάται. Αυτό τι συμβαίνει? Αυτό συμβαίνει ότι πίσω από το φόβο υπάρχει αγάπη. Αγάπη, αληθινή αγάπη, η πίστη ας πούμε στο Θεό. Γιατί θέλεις και έτσι δεν καταλαβαίνεις. Γιατί κοιτάξτε, να είσαι τώρα ή και κρεμό ή και μονοπάτια ή και επικίνδυνα. Ναι, αυτά είναι μέσα στο μυαλό είναι. Γιατί ο άλλος μπορεί να το περάσει άνετα, αλλά βλέποντας αυτό και φορτώνοντας μέσα το ότι αυτό είναι επικίνδυνο, αυτό είναι έτσι, αυτό είναι αλλιώς, μέχρι να πάει εκεί πέρα, μετά λέει δεν πάω. Γιατί ήδη δεν προετοιμάστηκε σωστά. Πας εκεί πέρα και λες ότι είναι δύσκολο, ότι είναι αυτό, ότι είναι επικίνδυνο, αυτά, έτσι τρομάζεις το εαυτό σου και δεν πας. Δηλαδή ο φόβος σε κερδίζει, σε κέρδισε. Αλλά όταν πας εκεί με χαρά, με άλλες διαθέσεις, όλα έρχονται πολύ ωραία και δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Εγώ όταν έφτιαχνα τα βιντεάκια και λέω, πού πήγα, τι ήταν αυτό που έζησα. Όμως αυτές οι στιγμές είναι αξέχαστες. Δεν θα τις ξεχάσω ποτέ. Γιατί μέσα μου νιώθω μια... τι να πω τώρα, δεν νιώθεις καθόλου ούτε φόβο, ούτε κούραση, ούτε βάρος, ούτε τίποτα από όλα αυτά. Νιώθεις μόνο ότι πλησιάζεις
πιο κοντά στην πίστη, στο Θεό, και έτσι και αυξάνεται και πιο πολύ η αγάπη, γιατί περνάς κάποιες δοκιμασίες. Αυτά όλα είναι δοκιμασίες που ζεις εκεί και βλέπεις ότι τα ξεπερνάς δίνοντας αγάπη στην πίστη, στο τριαδικό Θεό μας. Η Ελένη Πελεγκρίνο, καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα η Ελένη μας. Καλησπέρα από την πανέμορφη, από το πανέμορφο νησί της Κο, η Ελένη μας. Να είσαι πάντα καλά, γερή και δυνατή, Ελένη μας, και σε ευχαριστώ πολύ που είσαι μαζί μας. Υγεία και ευλογία. Παναγιώτης, υγεία και ευλογία Νικόλαε και σε όλο τον κόσμο. Καλυθέα είμαι Νικόλαε, τεμέτερον και εγώ αδερφέ μου. Να λελεύω εγώ Παναγιώτη, υγεία και ευλογία. Να είσαι πάντα καλά. Χριστό αδελφέ, είσαι από εδώ, από Αθήνα είσαι, δεν είσαι μακριά. Εκεί μένει και ο Ιωάννης. Καμιά φορά μπαίνει και αυτός από Καλυθέα, τεμέτερον παιδάν, εν και αυτός. Το αίμα νερών κίνεται, έτσι πως λέμε εμείς τα ποντιακά, και πάντα εύχομαι να είμαστε ενωμένοι και αγαπημένοι, Χριστό αδελφέ. Γιατί αυτό μας κράταγε, μας κρατάει και θα μας κρατήσει πάντα. Να είμαστε, αυτό δεν το λέγανε τυχαία οι παππούδες μας, οι προγονείς μας, ενωμένοι και αγαπημένοι. Γιατί τότε είμαστε μια γροφιά, είμαστε όλοι μαζί, ενωμένοι και αγαπημένοι. Και έτσι μπορούμε να προστατευτούμε το εαυτό μας. Μόνο έτσι, αγαπητά μου αδέλφια. Σκόρπια δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Δηλαδή, ο αγώνας πρέπει να είναι εννέο, να είμαστε όλοι μαζί, να γίνει κάποιο αγώνα, ας πούμε, για την ορθόδοξη πίστη μας, για την αγάπη στην Ορθοδοξία, και γενικώς έτσι και το ποντιακό στοιχείο, είναι σαν παραδείγματα, μπορώ να σας πω. Θα σας πω το ποντιακό στοιχείο, επειδή είμαι σαν πόντιος, τα έχω ζήσει και εγώ αυτά και τα έχω δει πως ήταν και οι προγονείς μας στο Καζακστάν, που ήταν όλοι μαζί σε χωριά εκεί, ξέρεις, δεν ήταν οι Σκόρπιοι, ήταν όλοι μαζεμένοι σε ένα, όπως και εδώ, ας πούμε, στην Ελλάδα, πώς είμαστε τώρα. Εντάξει, είμαστε στη δική μας χώρα εδώ, αλλά θέλω να σας πω και στη Γερμανία και στο Αυστραλία και στην Αμερική και στη Ρωσία τώρα, που είναι Κράσνονταρ και Σότσι, όλα αυτά, είναι μαζεμένα ο ελληνισμός, δεν είναι Σκόρπιο. Γιατί όσο είμαστε μαζεμένοι, κάπως έτσι μπορούμε να κρατηθούμε. Και δεν λέω μόνο για τους πόντιους, λέω γενικώς για το ελληνισμό. Γιατί και σε άλλες χώρες, ας πούμε, όπως στη Νέα Υόρκη, αν δεν κάνω λάθος, υπάρχει ολόκληρες συνοικίες ελληνικές. Και στη Μελβούρνη, στην Αυστραλία. Μόναχο, στο Μιούνχεν που λέμε, στο Deutschland εκεί, Düsseldorf, είναι συνοικίες ελληνικές. Αυτό είναι ένα στοιχείο το οποίο κρατάει σαν ελληνισμός και είναι πολύ δυνατό για όλους μας. Γι' αυτό λέμε εμείς από τότε ενωμένοι και αγαπημένοι. Όχι να τρογόμαστε μεταξύ μας, όχι, να δίνουμε ένα καλό παράδειγμα. Σεβασμό, αγάπη στο συνάνθρωπό μας. Εξάλλου αυτό μας έχει διδάξει, μας έχει πει και ο Χριστός και μας έχει δώσει την απέραντη αγάπη και την ελευθερία. Παναγιώτης, ναι, ο Αναστάσιος, άμα είναι θέλημα της Παναγιάς, μπορεί να έρθει στην Ελλάδα το Πάσχα με το νέο ημερολόγιο, γιατί είναι το ίδιο φέτος με τους καθολικούς. Αχ, αγαπητέ μου Αναστάσιε, όβλα μου. Λοιπόν, άκουσέ με. Όταν λες με το νέο ημερολόγιο,
Δεν έχει. Το Πάσχα είναι μαζί και με νέο και με παλιό και οτιδήποτε. Η ορθόδοξη χριστιανική Πάσχα πάντα είναι η ίδια μέρα. Πάντα. Δεν είναι όπως είναι τα Χριστούγεννα ή άλλες γιορτές, ας πούμε, της Παναγίας, που είναι 13 μέρες διαφορά. Το Πάσχα είναι ίδια μέρα πάντα, κάθε χρόνο. Απλά φέτος συμπίπτει με τους καθολικούς. Δηλαδή θα κάνουν Πάσχα και οι καθολικοί μαζί με εμάς. Αλλιώς αυτοί κάνουν άλλες μέρες. Τώρα, άμα θα έρθεις, να είναι ευλογημένο, εγώ θα είμαι εδώ. Οπότε θα χαρώ να σε δω και να σε γνωρίσω. Λοιπόν, το Πάσχα 20 Απριλίου είναι, οπότε δεν αργεί, γρήγορα θα είναι η Πάσχα. Ευλογία. Καλησπέρα αδελφέ μου, είμαι περήφανος που υπάρχεις και επισκέπτεσαι τόσο συχνά το Άγιον Όρος. Τέλη Νοεμβρίου πήγα πρώτη φορά, κάθισα 5 μέρες μόνος, χωρίς κανένα γνωστό και πάτησα και στην κορυφή. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία αδερφέ. Το άθω, η καλύτερη εμπειρία της ζωής μου. Ήθελα να σε ρωτήσω με τι ασχολείσαι και έχεις τόσο χρόνο τον οποίο μπορείς να αφιερώσεις σε ταξίδια. Αδελφέ Ευλογία, άμα μπορείς σε παρακαλώ γράψε μου το όνομά σου, πώς είσαι βαπτισμένος και από πού μας γράφεις, από ποια περιοχή. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ και θα σου πω εγώ ό,τι με ρώτησες, θα σου πω. Ευάγγελος, Ευλογία, από Σέρες. Ανελεύωσε εγώ, Ευάγγελε. Υγεία και ευλογία, αδελφέ. 28 είσαι και μικρός και πήγες και μόνος σου. Μπράβο σου. Μπράβο σου, Ευάγγελε. Άκουσέ με, Ευάγγελε, να σου πω κάτι, αδελφέ. Είσαι και 28 χρονών, νέο παιδί είσαι και χαίρομαι πάρα πολύ. Είσαι τεμέτερον παιδάς είσαι, Αχ, να λελεύωσε, γορίζω. Τεμέτερον παιδάς είσαι. Μάνα πόντια, άρα έτσι. Αχ, να λελεύωσε. Αλλά χαίρομαι πάρα πολύ που νέο παιδί τώρα εσύ πήγες μόνος σου και να σου πω κάτι. Άμα πας μόνος σου είναι πολύ ωραία. Είναι πολύ ωραία. Να ξέρεις, έχω πάει 11 χρόνια στο Άγιον Όρος και από τα 11 χρόνια πήγα, ξέρεις πόσες φορές, μόνος μου. Πόσες φορές τον είσαι? 2 φορές. Και αυτές οι 2 φορές ήταν πέρσι που πήγα μόνος μου. Πήγα 2 φορές πέρσι μόνος μου, στα 11 χρόνια που πηγαίνω. Δεν μπορώ να πάω μάλλον μόνος μου, έτσι. Δεν μπορώ να πάω μόνος μου γιατί μάλλον δεν γίνεται αυτό. Γιατί για πολλούς λόγους, αδελφέ, για πολλούς λόγους. Ο πρώτος λόγος είναι ότι πόσες ώρες ήταν να πάω, δηλαδή πήγα να πάω μόνος μου και μου λέει ένας αδελφός, λέει θέλω να πάω στο Άγιον Όρος και δεν έχω κάποιον που ξέρω εγώ να πάει και ξέρω εγώ. Λέω εντάξει, πάμε μαζί μου. Πάμε μαζί μου
Και έτσι, αγαπητέ μου Ευάγγελε, από ένα, δηλαδή από 2 άτομα που έχω πάει μερικές φορές, μέχρι 11 άτομα έχω φτάσει. Δηλαδή μάζεψα μια ποδοσφαιρική ομάδα και πήγαμε στα Κατοδάκια. Μας βλέπει ο Πάτερ Δωρόπουλος, λέει, τι είναι αυτό? Ποδοσφαιρική ομάδα μας έφερε εδώ. Παναγιά. Τι να πω, αδελφέ, διαπες μου. Εσύ είσαι ένα νέο παιδί, 28 χρονών, εγώ είμαι 53, θα κλείσω τώρα την άλλη Κυριακή. Να το πω να μην πάει? Όχι, δεν μπορώ. Και θα το πάρω μαζί μου και θα το δείξω να κάνει τα πρώτα βήματα. Εφόσον θα κάνει τα πρώτα βήματα, μετά, ναι, μετά θα το πω, αδελφέ, έχεις πάει τώρα 3-4, πόσες φορές έχεις πάει μαζί μου, να πάρεις, να φτιάξεις μια ομάδα και να ακολουθήσεις να κάνεις και αυτό που έκανα και εγώ με σένα. Γιατί δύσκολα είναι να πας πρώτη φορά. Εντάξει, εσύ πήγες μόνος σου, βλέπεις, ανέβεις και στην κορυφή, γιατί η Παναγιά σε καθοδήγησε. Όπως το καθένα θα καθοδηγήσει. Το καθένα θα καθοδηγήσει. Δεν θα αφήσει δηλαδή έτσι να πας, πώς λέμε, ψέμπαργος ή ξέρω, όχι. Δεν ξέρω άμα χρησιμοποιώ αυτές τις λέξεις, δεν τις ξέρω, αυτό καμιά φορά, επειδή δεν έχω τελειώσει το σχολείο, αλλά ό,τι γνωρίζω είναι από τη ζωή εδώ, έτσι, από το underground, πώς θα σας πω. Λοιπόν, κατάλαβες, αγαπητέ μου Ευάγγελε? Τώρα, εργάζομαι και εφόσον εργάζομαι, έχω και τις άδειες, αναλογίες άδειες. Παίρνω άδειες και δεν πηγαίνω διακοπές, αλλά πηγαίνω στο Άγιον Όρος. Αυτά είναι. Δεν είναι κάτι. Λοιπόν, εδώ. Oh, my brother, how are you, my brother? How are you, my brother? Υγεία και ευλογία σε όλους, με αγάπη εν Χριστώ Κυρίου. Είναι ο Κωνσταντίνος μας από την Βοστόνη. Κωνσταντίνε μου, my brother, δεν ξέρω τι να κάνω, δεν ξέρω. Ειλικρινά δεν ξέρω τώρα. Αυτό το πράγμα τώρα θα δούμε. Δευτέρα θα μιλήσω και θα δούμε τι θα γίνει. Γιατί είναι και αυτό ένα είδος σαν στεναχώρια, μπορώ να πω. Έχω στείλει ένα δέμα, θυμάστε που μάζευα εγώ για τον Κωνσταντίνο, και αυτό το δέμα έχει κολλήσει εκεί στο Τσικάγο. Είναι εκεί στο Τσικάγο και ακόμα να φύγει από εκεί για να πάει στη Βοστόνη. Δεν ξέρω τι συμβαίνει. Και όλο αύριο και μεθαύριο και αύριο και μεθαύριο και δεν ξέρω τι γίνει τώρα. Θα δούμε. Ως εύτελον υγείαν, ευλογίαν και καλοχρονίαν πασά. Να λελεύω εγώ υγείαν και ευλογίαν πασά μου. Ο Θεός να μπει σε 7 ευλογίας και ό,τι καλύτερο αμόν ψηλών ραχήν να ελέπωσεν πάντα. Αδελφέ, τώρα το όνομα σπακιγράφς, εντάξει, ας λέγω σε σεύτελον, εσύ μη γουταρεύεις μάλλον, για το άλλο μη χουλιάσκεσαι, έντονε. Κωνσταντίνα Παπαδοπούλου, είναι φοβερό, Νικόλα, το πώς κατέβηκες, το πώς ανέβηκες. Έτσι είναι, Χριστό αδελφοί, η Κωνσταντίνα έτσι είναι. Δεν είναι κάποια πράγματα τα οποία ναι με φαίνονται εύκολα, δεν είναι καθόλου εύκολα. Είναι τι διάθεση έχεις, αγάπη στο τόπο, όταν έχεις, δεν σκέφτεσαι τίποτα άλλο. Έχεις το κομποσκινάκι, κάνεις την προσωπούλα σου και πηγαίνεις.
Είσαι συγκεντρωμένος δηλαδή αλλού. Δεν είσαι συγκεκριμένος στην κούραση. Όταν καμιά φορά με πιάνει ας πούμε λίγο ανάσα έτσι, κάθομαι εκεί 2-3 λεπτά για να ισορροπηθεί η ανάσα και ξανά. Παναγιώτης, επέτρεψέ μου Νικόλα να ευχηθώ αυτό που ο Άγιος ο Γέροντας Πορφύριος ευχόταν για τους απανταχού Ορθόδοξους, είναι όσοι εν κάτω από τον Αγία Ορθοδοξία. Δεν το κατάλαβα λίγο αυτό. Λοιπόν, είναι εις τέλος πάντων. Υγεία Αγγευλογιάν, αδελφέ Παναγιώτη, πού είσαι, πού ήταν αυτό το μήνυμα τώρα, να το. Να ευχηθώ αυτό, τέλος, υγεία Αγγευλογιάν, αδελφέ Παναγιώτη μου, αυτό, λοιπόν, πολύ στο μυαλό μου τώρα να σου πω. Λοιπόν, ο Αναστάσιος, δεν το ήξερα, ευχαριστώ πολύ για την πληροφορία. Αδελφέ Αναστάσιε, όβλα μου, γι' αυτό είμαστε εδώ πέρα, να λέμε κάποια πράγματα, τα οποία μην νομίζεις ότι όλοι γνωρίζουμε, δεν γνωρίζουν, δυστυχώς δεν το γνωρίζουν, γι' αυτό είμαστε εδώ να πούμε και κάποια πράγματα έτσι να μάθουμε και να γνωρίζουμε τέλος πάντων, γιατί εγώ ερχόμενος από το νότιο Καζακστάν, όταν ήρθα από τα στέπια, ήρθα στην Ελλάδα, δεν ήξερα ότι υπάρχει νέο, παλιό ημερολόγιο. Το μόνο που ήξερα είναι Ορθόδοξος Χριστιανός. Στη Ρωσία το λένε Πραβασλάβνοι Χριστιανοί, δηλαδή Ορθόδοξος Χριστιανός. Δεν υπήρχε παλιό, νέο ή οτιδήποτε άλλο. Ερχόμενος εδώ γνώρισα ότι υπάρχει και άλλη μια παράταξη, ας πούμε, που είναι με το νέο ημερολόγιο. Και από εκεί σιγά σιγά ξεκίναγα να μαθαίνω τι συμβαίνουν όλα αυτά. Το κατάλαβα τέλος πάντων κάποια στιγμή και μετά, να σας πω την αλήθεια, δεν ασχολήθηκα και άλλο και κάπως το άφησα, γιατί το μόνο η διαφορά που έχουμε εμείς είναι οι ημερομηνίες, οπότε δεν με επηρεάσαν και τόσο. Ο πατέρας Αρμένιος, ναι, αυτό το έχω διαβάσει. Ο Αλέξανδρος, έλα στην Ρόδο, λέει ο Αλέξανδρος. Θέλουμε τον Πόλιο στη Ρόδο. Θα έρθει ο Ευάγγελος. Ευάγγελος εσένα αναφέρεται, οπότε ετοιμάσου να έρθεις και εσύ στη Ρόδο, να πας να γνωρίσεις τα ένθριστο αδέλφια μας, που χαίρομαι πάρα πολύ ότι στην Ρόδο υπάρχουν πάρα πολλοί έτσι που είναι πιστοί στην Ορθόδοξη πίστη μας, γιατί έχω γνωρίσει και στο περιβόλι της Παναγιάς αρκετούς προσκυνητές που έρχονται από νησιά και μπράβο, μεγάλο, ένα τεράστιο μπράβο, γιατί να σας πω ότι τα νησιά μας είναι ευλογημένα νησιά. Σε κάθε νησί υπάρχει και θαυματουργός και Άγιος με θαυματουργοί και τα λείψανά του ευωδιάζουν και θαυματουργές εικόνες σχεδόν σε κάθε νησί της Ελλάδος. Όπως στην Ρόδο είναι η Τσαμπίκα Παναγιά. Τώρα να μην κάνω λάθος, γιατί δεν τα ξέρω, δεν έχω πάει ακόμα και δεν γνωρίζω. Παναγιά Τσαμπίκα, Ρόδο. Ναι, Παναγιά Τσαμπίκα. Σωστά το είπα και
Πάλι καλά που δεν έκανα κάποιο λάθος, γιατί δεν θα ήταν ωραίο. Ο Βασίλειος Κωνσταντιος, ευλογία μεγάλη και ας είναι και ποδοσφαιρική ομάδα. Και όμως, αδελφέ Βασίλειε, οι 4 ανεβήκαν πάνω στην κορυφή εκείνη τη φορά και εμείς οι υπόλοιποι 7 τους πήγα στην Αγία Άννα, δηλαδή σαν μια ξυνάγηση έκανα. Πήγαμε μια Αγία Άννα και γυρίσαμε και ήμασταν 11 άτομα. Μετά, όπως ήμασταν όλοι μαζί, πήγαμε και στις καριές, πήγαμε σε μοναστήρια, ήταν ωραία. Είναι ωραία, δηλαδή όταν είσαι και μια παρέα, ξέρεις, μεγάλη, είναι καλά περνάς, απλά εντάξει, είναι πολλά άτομα. Άλλο είναι το όπως ο Ευάγγελος που πήγε μόνος του, εντάξει, είναι και νέο παιδί, ας πούμε, και καλά έκανε. Εγώ, ας πούμε, έχω άλλο κάπως διαφορετικό, μου έρχεται αλλιώς το πρόγραμμα, μπορώ να πω, που το πρόγραμμα εννοείται το κάνει η Παναγιά, όχι εμείς, αλλά αυτά. Μόνος μου 2 φορές μόνο πήγα στα 11 χρόνια. Αυτό μόνο σας λέω για να καταλάβετε τώρα πώς γίνεται. 2 άτομα, εντάξει, πήγαμε αρκετές φορές. Ο Ευάγγελος, χαχαχά, σαν την παρέα δεν έχει, αλλά να σου είμαι ειλικρινής, υπήρχε μεγάλο κίνητρο και αγάπη και πίστη που με έκαναν να πάω μόνος μου. Έχω περάσει δύσκολα στη ζωή μου και όντως η Παναγιά με εξήγησε. Κοίτα, Ευάγγελε, για να πας στο περιβόλι του Παναγιά έτσι απλά δεν πας. Ούτε για περιέργεια πας, ούτε για βόλτα πας. Εννοείται ότι πας για κάποιο σκοπό. Εννοείται ότι έχεις περάσει και κάτι δύσκολο και αυτό σου δημιούργησε αυτή την, πώς να σου πω, για να σε τράβηξε για να πας στο περιβόλι της Παναγιάς. Έτσι απλά δεν πηγαίνεις και καθένας δεν πηγαίνει, ούτε εγώ πήγα έτσι απλά. Ο καθένας πάει να αναζητήσει τη γαλήνη, να αναζητήσει κάποιες αναπάντητες ερωτήσεις, το οποίο εκεί θα τις βρεις, πάντα θα βρεις. Δεν θα μείνεις ποτέ με αναπάντητη ερώτηση. Σε κάθε ερώτηση θα βρεις και μια απάντηση. Και περισσότερες φορές αυτές οι απαντήσεις τόσο απλές, που λες, καλά, πώς δεν το έχω καταλάβει μόνος μου. Πώς. Έχουμε τόσο φορτωμένα μυαλά εμείς, όλοι μας εδώ, τόσα φορτωμένα μυαλά με όλα αυτά εδώ, με το διαδίκτυο, με ζωή εδώ που ζούμε, με όλα αυτά, που ένα απλό πράγμα, καμιά φορά, δεν μπαίνει εδώ πέρα για να πούμε, κοίτα να δεις. Δηλαδή, δεν το σκέφτηκα έτσι. Σκεφτόμαστε πάντα με κάτι επιστημονικά. Πάντα δηλαδή φορτώνουμε το μυαλό μας τόσο βαριά που δεν έχει χώρο άλλο με τόσες πληροφορίες που έχουμε. Εκεί όμως σου λένε με ένα απλό τρόπο πώς να χειριστείς, ας πούμε, κάποιο πρόβλημα που υπάρχει, που επικρατεί εκείνη τη στιγμή, που τα προβλήματα έχουν οι περισσότεροι από εμάς. Μην σας πω ότι ο καθένας, γιατί κάθε πρόβλημα είναι και μια δοκιμασία. Χωρίς δοκιμασία δεν καταλαβαίνεις τη ζωή. Δεν καταλαβαίνεις την αξία της ζωής. Σεύτολο, τρώω τα ψίας, λέει. Λοιπόν, όχι, εδώ. Θέλω τέλος της χρονιάς, εάν όλα πάνε καλά, να πάω στους Αγίους Τόπους πρώτα ο Θεός και να ανέβω στο Σινά. Θέλω να πάμε μαζί. Δεν έχω πάει ακόμα, δεν ξέρω. Δηλαδή και δεν έχω βάλει στο πρόγραμμα για τους Αγίους Τόπους,
και που είναι και η Σινά, που είναι στην Αγία Κατερίνη, εκεί στο Αίγυπτο, αν δεν κάνω λάθος. Θα δούμε, γιατί όχι. Άμα θα επικοινωνήσουμε, δεν ξέρω, υπάρχουν πάντως group που ανεβαίνουν πάνω και κάνουν αυτά τα ευλογημένα ταξίδια που περπάτησε ο Ιησούς Χριστός, ο Θεός μας. Παναγία μου, θα ήθελα, αλλά έχει πολέμους, έχουν διάφορα και τώρα βαίνει ήρεμη περίοδος, γι' αυτό εντάξει, προσπαθώ να κάποια στιγμή θα γίνει και αυτό. Άμα θέλεις, έχω το email εκεί στις περιγραφές, γράψεις το email κάποιο μήνυμα, κάτι ξέρω τέλος πάντων, θα αλλάξουμε τα τηλέφωνα. Αυτό αναφέρομαι σε όλους αδελφούς, όποιος θέλει να έχουμε μια επικοινωνία μεταξύ μας, όπως και πιο πριν ήταν ο Μιχαήλ με την Ελισάβετ. Στο email γράψτε ένα μήνυμα και εκεί θα τα αλλάξουμε τα τηλέφωνά μας για να μιλήσουμε μέσω Viber, μέσω WhatsApp, Telegram, έτσι να έχουμε μια επικοινωνία. Σεύτολον, τρώω τα ψία. Σεύτολον, εσύ υπαγράψω στο email εκεί ένα μήνυμα έτσι για να μάθω το όνομά σπα. Αγρικό ποιος είσαι εσύ, εγώ είμαι σίγουρος ότι σε ξέρω και με ξέρεις, απλά το έχεις λίγο απόρριτο έτσι, αλλά δεν πειράζει, εντάξει, να είναι ευλογημένο. Όπα, εδώ έχουμε τώρα Άρον Άουρελ Μπακάλου. Σαλούτ Ελλάδα, Ρωμάνια. Τσιβάτσε μπίνε. Σαλούτ Πριέτενε. Όχι, Πριέτενε. Πώς λένε αδελφός? Φράτε. Σαλούτ φράτε. Σαλούτ Πριέτενε. Τσιβάτσε μπίνε. Ρωμάνια. Ορθόδοξ, Ρωμάνια, Ορθόδοξ. Έτσι. Αναστάσιος, μακάρι να πάω στο περιβόλι της Παναγιάς, πραγματικά το επιθυμώ πολύ. Αδελφέ, άμα το επιθυμείς, τι σε κρατάει? Το περιβόλι της Παναγιάς γνωρίζεις που είναι. Το μόνο που χρειάζεσαι, Χριστό αδελφέ Αναστάσιε, είναι η απόφαση. Άμα το αποφασίζεις, πηγαίνεις. Για να μην πας μόνος σου, έχεις και ανθρώπους με ποιον μπορείς να πας. Να επικοινωνήσεις και μαζί μου ή με κάποιους άλλους φίλους που πηγαίνουν, Χριστό αδέλφια. Άμα θα έρθεις μαζί μου, θα έχεις περπάτημα, ξέρεις. Και θα κουραστείς. Ξενύχτη και περπάτημα, γιατί θα πάμε στην έρημο, θα σε πηγαίνω εκεί στους ασκητές. Θα γνωρίσεις τους ασκητές, και εκεί οι ασκητές εκεί πέρα είναι αγωνιστές. Εκεί άμα θα πας, αδελφέ, θα πας και θα ξαναπάς. Κάνω live τώρα, my brother. Με παίρνει τηλέφωνο ο Κωνσταντίνος από την Βοστόνη. Κάνω live τώρα από το τηλέφωνο, δεν μπορώ να μιλήσω, θα μιλήσω μετά. Άκουσες, my brother? Λοιπόν, μην χάσω κανένα μήνυμα. Εδώ, ο Πριέτενε, σαλούτ, τσιβάτσι μπίνε. Μετά έχουμε τον Αναστάσιο, επιθυμώ πολύ. Μετά είναι ο Ευάγγελος, να σου δίνει χρόνια ο Θεός ακρίτα. Ήμουν το 2018 στη Ρόδο, τρομερώνηση. Απαντάει στον Αλέξανδρο ο Ευάγγελος για την πρόσκληση που τον κάνουν να έρθει στη Ρόδο. Ο Αναστάσιος, που με προτείνεις να πάω, μιας και
έχει πάει πολλές φορές. Έχεις πάει, εσύ έχεις πάει πολλές φορές ή ποιος έχει πάει, για ποιον να ρωτάς? Γιατί έτσι όπως το έγραψες τώρα, πού με προτείνεις να πάω, μιας και έχει πάει πολλές φορές. Ποιος? Μήπως έχεις πάει πολλές φορές. Εγώ κοίτα να δεις, εγώ δεν μπορώ να σε προτείνω να πας κάπου, αδελφέ. Εγώ το μόνο που θα σε προτείνω να πας είναι να πας στο περιβόλι της Παναγιάς. Από εκεί πέρα, άσε την Παναγιά, αυτή θα σε καθοδηγεί που θα πας. Πίστεψέ με. Ο Ευάγγελος 28 χρονών πήγε μόνος του και πέρασε πολύ καλά. Πέρασε πολύ καλά και θα περάσει ακόμα και ανέβηκε και την κορυφή του Άθωνα μόνος του. Οπότε όποτε αποφασίσεις μπορείς να πας παντού. Το Άγιον Όρος είναι για όλους. Δηλαδή μπορείς να πας παντού, να πας να προσκυνήσεις και κάποια στιγμή θα σε τραβήξει κάπου πιο πολύ, πιο παραπάνω. Θα κάνει ένα κλικ παραπάνω δηλαδή και εκεί μπορεί και να μείνεις για μετά και θα πηγαίνεις συνέχεια εκεί. Αυτό θα είναι σίγουρα κάποια στιγμή. Ο Βασίλειος, εγώ τώρα πρώτα ο Θεός θα πάω για τρίτη φορά, αυτή τη φορά μόνος μου, θα φύγω την Τρίτη το βράδυ με το λεωφορείο, πηγαίνω μόνο για την Αγρυπνία και την γιορτή του Αγίου Αντωνίου, τη Σκήτη Άγιο Ανδρέα. Συγγνώμη αδελφέ, στη Σκήτη του Άγιο Ανδρέα κάνουν Αγρυπνία και στο Αγίου Αντωνίου? Δεν το ξέρω αυτό. Πολύ ωραία. Άρα έχει Αγρυπνία εκεί πέρα. Μπράβο. Είδες, το έμαθα και εγώ κάποια πράγματα. Παρόλο που πηγαίνω τόσα χρόνια, πού να τα ξέρεις όλα. Το έμαθα ότι και του Αγίου Αντωνίου κάνουν Αγρυπνία στην Σκήτη του Αγίου Ανδρέα. Ο Αναστάσης, έχω μια ερώτηση που είναι πού είναι η διαφορά από μοναστήρια? Ποια είναι η διαφορά από μοναστήρια και από σκήτη? Το μοναστήρι είναι ένα μεγάλο χώρο, ας πούμε, με ένα μοναστήρι, μεγάλο μοναστήρι. Λοιπόν, και είναι όλα μέσα σε αυτό το μοναστήρι. Η σκήτη είναι ένα βουνό ή μια περιοχή, ας πούμε, που έχει μέσα Κυριακών και γύρω-γύρω κιλάκια, πολλά κιλάκια. Και όταν υπάρχει πανήγυρι, όλοι αυτοί οι μοναχοί, ας πούμε, πάνε στο Κυριακό και κάνουν στην πανήγυρι, γιορτάζουν. Αλλιώς καθημερινά δηλαδή ο καθένας κάνει στο κιλάκι του τη Θεία Λειτουργία και τη Σπυρινό, Απόδειπτο. Αυτό λέγεται σκήτη, όπως είναι σκήτη Αγίας Άννης, σκήτη Αυσοπαλιβίων, Νέα Σκήτη, Άγιο Ανδρέα, το Τιμίο Πρόδρομο, το Ρωμάνικο, σκήτη Προφήτη Ηλίας. Αυτά, εκεί είναι η διαφορά. Παναγία. Αναστάση, έχω μια ερώτηση, ναι. Ο Παναγιώτης Ευγεβανής, αν το παιδί είναι 11 χρονών χωρίς ταυτότητα, μπορεί να πάει στο Άγιον Όρος εφόσον το δέχονται? Ξέρει κάποιος? Αδελφέ Παναγιώτη, αφού ξέρεις ότι στα κατουνάκια όχι, δεν μπορεί να πάει, γιατί εκεί οι συνθήκες που είναι δεν είναι για τα μικρά παιδάκια. Σε μοναστήρια όμως μπορεί να πάει. Σε μοναστήρια. Άμα κλείσεις διαμονητήριο, εντάξει, διαμονητήριο εκεί
Τα παιδιά μπορούν να πάνε. Έχω δει και παιδιά που είναι 6-7 χρονών. Ο Αναστάσιος, εγώ αντέχω Νίκο, λέει, είμαι Αλβανός. Και Σιπτάρ, Σιπτάρ. Strong Σιπτάρ. Μύρε, νιερ κέι. Πω, και δεν τρέξου. Un cuptor pac ship, nu i-am Shiptar, i-am Pondius. Un cuptor pac ship, pac. Ξέρω κάτι αλβανικά και εγώ, κάτι έχω μάθει. Ο Αλέξανδρος, ναι, μπορεί να πάει το παιδί πάνω σε μια ληξιαρχική πράξη κινήσεως να κολλήσετε μια φωτογραφία του και να σας τη θεωρήσει στο κέπ. Δεν το ξέρω αυτό. Οπότε Παναγιώτη, ορίστε, ο Αλέξανδρος, ναι, γιατί και αυτός με τα παιδάκια θα ανέβει. Με ένα παιδί που είναι μικρός, ναι, θα ξέρει καλύτερα, γιατί εγώ δεν τα ξέρω. Εγώ το μόνο που πήρα το γιο μου που ήταν 14 χρονών, πήγαμε βάλαμε ταυτότητα και πήγε με ταυτότητα αυτός. Οπότε για να πάρεις τον Χρήστο μαζί, να πας, ή το Γιαννάκη, να πας να το κάνεις αυτό που λέει ο Αλέξανδρος, να πας στο ΚΕΠ και να το σφραγίσεις. Είναι για το διαμονητήριο, να πάει στο διαμονητήριο. Ο Αναστάσιος, εγώ δεν έχω πάει, μπέρδεψα τα γράμματα, συγγνώμη, έχω 2 χρόνια που δεν γράφω και μιλάω ελληνικά. Δεν πειράζει Αναστάση, εδώ θα μάθεις, θα μάθεις και ελληνικά και άλλες γλώσσες θα μάθεις εδώ. Εδώ μιλάμε όλες γλώσσες. Αλλά η πραγματική είναι μία, είναι η πίστη στο τριαδικό Θεό. Αυτή που δεν έχει σύνορα, δεν έχει γλώσσες, αλλά έχει αγάπη, ελευθερία στο τριαδικό Θεό μας. Γιατί τα σύνορα και όλα τα υπόλοιπα τα έχει κάνει ο άνθρωπος. Ο Θεός είναι παντού. Δεν είναι σε ένα μέρος, παντού είναι. Η Ελένη, ναι, είναι σκήτη Αγίου Ανδρέα και Αγίου Αντωνίου. Αδελφές, ευχαριστώ πάρα πολύ αυτή την πληροφορία, δεν το ήξερα. Γιατί ξέρω ότι είναι και η χάρα του Αγίου Ανδρέα, έχω προσκυνήσει πολλές φορές, αλλά για το Άγιο Αντώνιο δεν ήξερα ότι... Αλλά ο Άγιος Αντώνιος είναι μεγάλος Άγιος. Γιατί εκεί συνδεσιγμένο πάνω είναι η σπηλιά του που ανεβήκαμε πάνω, που προσευχότανε, και αυτός ο Άγιος Αντώνιος είναι ο πρώτος που έφερε μοναχισμό στην Ρωσία. Αυτή τη μεγάλη λάβρα που είναι στο Κίεβο το έχει ιδρύσει ο Άγιος Αντώνιος τότε. Η Ελένα Πελεγρίνο, είχατε κάποια συζήτηση με τους ασκητές που σας έμεινε πάρα πολύ σε αυτή την επίσκεψη? Κοίτα, Ελένη μου, έχω μιλήσει με πολλούς ασκητές, όπως και με τον Πάτερ Βασίλειο, πόσες φορές πόσα έχει πει ο Πατέρα Βασίλειος, μετά ακούσατε και η ομιλία του Πατέρα Γεφραία, που είναι και αυτός εκεί στο ησυχαστήριο. Ακούσατε και η ομιλία του Πατέρα Δαβίδ, το Σέρβο, το οποίο μίλησε και σέρβικα, μίλησε και λίγο ελληνικά. Τώρα πλέον
δεν το βρίσκεις εύκολα, γιατί αυτός κάνει ιεροαποστολές στην Κίνα και λείπει συνέχεια, πηγαίνει στο εξωτερικό, εκεί στην Κίνα πηγαίνει. Λοιπόν, τώρα έχω μιλήσει με δηλαδή μιλήσει στο Πάτερ Μιχαήλ, το Πάτερ Βυσαρίων. Ο Πάτερ Βυσαρίων μπορώ να πω ότι ξεχωρίζει, ναι, ξεχωρίζει. Ο Πάτερ Βυσαρίων λέει πράγματα τα οποία είναι από τα κατουνάκια αυτός. Αυτός ο γέροντας δεν τα έχει διαβάσει, τα έχει ζήσει. Πράγματα τα οποία δεν τα ξέρουμε εμείς, καθόλου δεν τα ξέρουμε, γιατί δεν είναι γραμμένα πουθενά αυτά. Δεν έχω δουλειά να καταγράψω, ούτε να κάνω ηχογράφηση. Γι' αυτό μου λέει, πρόσεξε, λέει, μία φορά έχω κάνει μία καταγράφηση, το οποίο μίλαγε στο τηλέφωνο, δηλαδή το πήραμε τηλέφωνο, ήταν στο κιλάκι του και πήραμε τηλέφωνο και βάλαμε ηχογράφηση. Έχω ανοιχτή ακρόαση και έκανα ηχογράφηση. Λοιπόν, και εκεί έλεγε για ένα μοναχό που ήθελε να πάει στα Ιεροσόλυμα και ο γέροντάς του έδωσε ένα σκόρδο και λέει, εκεί που θα προσκυνάς θα πεις και ένα σκόρδο στο υποτακτικό του. Και έφυγε ο υποτακτικός στα Ιεροσόλυμα και όπου προσκύναγε άφηνε και ένα σκόρδο και καθώς γύρισε το υπόλοιπο σκόρδο το έδωσε στο γέροντα. Και λέει ο γέροντάς του, είδες, με σκόρδο έφυγες και με σκόρδο ήρθες, οπότε αυτό εννοούσε ότι τέλος πάντων, ήταν μόνο αυτό, αλλά έχω μιλήσει, έχω 3 ώρες, 4, η ομιλία του που ήμασταν μέσα στο κιλάκι του, έχει πει πάρα πολλά πράγματα, τα οποία τα έχει ζήσει αυτός. Τα έχει ζήσει. Είναι ιστορία τα οποία θα μείνει μάλλον άγνωστη για όλους. Όχι άγνωστη, αυτό δηλαδή που γράφεται, αυτό θα ξέρει ο κόσμος, αλλά δεν θα ξέρουν αυτό που ήταν στην πραγματικότητα. Οπότε, δυστυχώς υπάρχουν και αυτά τα οποία είναι, αυτό λέω, η πιο καθαρή σχολείο, το πιο καθαρό σχολείο της ζωής είναι η ζωή, αυτό που ζεις. Γιατί ο καθένας μπορεί να γράψει οτιδήποτε και όπως θέλει και όπως... γιατί λένε την Κοινή Διαθήκη, για να πάρουν το τρεμπέλα, γιατί είναι πιο κοντά σαν μετάφραση. Τώρα εντάξει, η σύγχρονη, αυτό το λέω Πάτερ Νικηφόρος, γιατί εγώ εντάξει δεν είμαι και γνώστης σε αυτά, αλλά μου εξήγησε ότι είναι πιο κοντά στη μετά, γιατί μία λέξη, άμα το τόνο δεν θα βάλεις ας πούμε εκεί που πρέπει, θα βγει άλλο νόημα. Οπότε θέλει προσοχή σε αυτό. Αυτό μου έχει πει ο γέροντας και θέλει προσοχή, ας πούμε, τι διαβάζετε, γιατί αυτό που άκουσα εγώ από τον γέροντα Βυσαρίων, απλά μπορείς να σοκαριστείς, μπορείς να πεις πώς γίνεται να γίνει έτσι, εφόσον εγώ το έχω διαβάσει έτσι, γιατί αυτό ξέρετε πώς την ιστορία του κάθε λαού τα γράφουν όπως θέλουν ο καθένας, ας πούμε. Και τώρα πάρτε στην πραγματικότητα να δείτε πώς είναι. Δηλαδή οτιδήποτε βγαίνει στον κόσμο, οτιδήποτε γεγονός, τα γράφει ο καθένας με τον τρόπο που πρέπει να είναι. Το συμφέρον των καθενών. Τέλος πάντων, πάμε τώρα αλλού στη συζήτηση, αλλά ένα μήνυμα θέλω να σας στείλω και εγώ, να ξέρετε, να προσέχετε αυτά που διαβάζετε.
σας παρακαλέσω πάρα πολύ, θέλει μεγάλη προσοχή. Είναι ένα παράδειγμα αυτό που σας έχω πει, ότι υπάρχουν πράγματα τα οποία τα ζήσανε τότε οι άνθρωποι, οι Έλληνες, εντελώς διαφορετικά από όσο διαβάζετε στα βιβλία ή κάπου. Εντελώς διαφορετικά. Γιατί ο γέροντας τα έχει ζήσει, ο πατέρας του ήταν παπάς και αυτός έχει γίνει μοναχός, ασκητής. Αυτό είναι στην ερώτηση που με ρώτησε η Ελένη για αν κάτι... Έχουν γίνει πάρα πολλά, η Ελένη μου, έχω ακούσει και πάρα πολλά, απλά έμεινα σε αυτό το κομμάτι. Αλλά υπάρχουν πάρα πολλοί ασκητές που ο καθένας μπορεί να πει μια αληθινή ιστορία. Αληθινή. Γιατί αυτοί, παρόλο που διαβάζουν διάφορα κείμενα, αλλά έχουν και εμπειρίες στην ζωή. Εδώ μιλάμε τώρα για γέροντες που κοντεύουν 90 χρονών, 90-100 χρονών, πάντα σε ολόκληρη εποχή είναι. Τι να πούμε εμείς που είμαστε πενηντάριδες, ας πούμε εγώ που είμαι πενηντάρης, ήδη έχουμε γυρίσει από μια εποχή στην άλλη. Πείτε μου ότι δεν είναι έτσι. Πώς γεννηθήκαμε εμείς και σε ποια εποχή ζούμε τώρα. Που μιλάω εγώ με εσάς τώρα με 60 άτομα. Από όλο το πλανήτη. Πριν 50 χρόνια υπήρχε αυτό. Ούτε τηλέφωνο δεν είχαμε. Στο χωριό μας είχαμε 5 τηλέφωνα, σε όλο το χωριό. Και η εποχή των γονιών μας, το τηλέφωνο ήταν έτσι, που γυρνάγανε έτσι, βάζανε στο αυτί και μιλάγανε. Λέω τώρα. Αλλά θέλω να σου πω ότι εμείς γυρίσαμε, που είμαστε 50 χρονών εποχή, και να λέμε για τους γέροντες που είναι 90 χρονών. 90 χρονών, από το 1930. Φαντάζεσαι τώρα πόσες εποχές περάσανε από τότε. Και πόσο γνώση έχουν. Και γνώση, αληθινή γνώση στη ζωή. Όχι αυτά που διαβάζουν. Να σας πω ένα απλό παράδειγμα. Ας πούμε και λίγο πολιτικό πολεολόγος. Πόντιος καταγωγής είμαι εγώ. Γεννήθηκα στο Καζαχστάν. Οι προγονείς μου είναι από το Πόντο. Το Πόντο είναι, ξέρετε, που είναι στην παράλια Μαύρης Θάλασσας, στην σημερινή Τουρκία. Πώς βρεθήκαμε εμείς στο Καζαχστάν. Με βιογνούς, με όλα αυτά, γενοκτονίες, αυτά που ξέρουν. Γιατί γράφουν, υπάρχει δηλαδή όλη την ιστορία ακριβώς πώς έχει γίνει. Ή ο καθένας γράφει όπως, ας πούμε, η Τουρκία γράφουν ότι ήρθαν οι Έλληνες, τους σκοτώνανε, κάνανε, ράνανε. Αυτό γράφουν οι Τουρκία. Αυτό μεταφέρουν προς το λαό τους. Οι Έλληνες γράφουν το διαφορετικό. Και έτσι ο καθένας γράφει όπως του συμφέρει πολύ ο λόγος. Συμφέρει όπως, ναι. Εμείς όμως βρεθήκαμε στα στέπια του Καζαχστάν. Γιατί δεν γράφει κανένας στην αλήθεια τι ακριβώς έχει γίνει. Τι δουλειά είχαμε εμείς εκεί πέρα που βρεθήκαμε. Κάποιος θα γράψει την αλήθεια. Αυτά μόνο την αλήθεια θα πει όπως λέγανε οι γιαγιάδες μας, οι παππούδες μας, από γενιά σε γενιά, όλα αυτά τα ταλαιπώρια τη ζωή, τις δυσκολίες. Γι' αυτό και ξέρουμε κάποια πράγματα τα οποία δεν θα βρεις στα βιβλία. Πουθενά δεν θα βρεις αυτά. Αυτά μένουν μόνο σαν αρχείο, μέσα στην καρδιά, στην ψυχή των ανθρώπων. Απλά σας είπα ένα παράδειγμα και ο ελληνισμός γενικώς έχει υποφέρει πάρα πολύ. Μετά από την κατέρρευση της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας υπήρχε πάρα πολύ
δυσκολίες και μέχρι περνάει πάρα πολύ δύσκολα και μέχρι και τώρα. Λοιπόν, Παναγιώτης, ευχαριστώ πολύ Αλέξανδρε και Νίκο φυσικά, αυτό ήθελα να μάθω. Να είσαι καλά Παναγιώτη, υγεία και ευλογία αδελφέ. Είναι μια καλή πληροφορία για σένα βέβαια, για να πάρεις το μικρό μαζί σου για να μην έχεις κάποιο θέμα με τα χαρτιά. Αλέξανδρος, Νίκος στη Σκήτη, Άγιο Ανδρέα, έχει και πολύ νόστιμη μπουγάτσα, ευλογημένη. Το ξέρω αδελφέ Αλέξανδρε, το ξέρω, είναι και ο Πάτερ, ξέχασα το όνομά του, Πόντιος είναι και αυτός. Πάω εκεί πέρα, καμιά φορά μιλάω, αλλά με μία μπουγάτσα δύσκολα. Παίρνω δύο μπουγάτσες και ό,τι έχει εκεί πέρα. Είναι ωραία, είναι ζεστά κιόλας. Εντάξει, δόξα σε Θεό. Δόξα σε Θεό. Είναι ωραία. Αυτά τα φέρνουν, ξέρεις, απ' έξω τα φέρνουν και τα φέρνουν εκεί πέρα κατευθείαν. Ο Αναστάσιος, πες μου πώς μπορείς να στο Άγιον Όρος γενικά, πες μου πώς μπορείς να στο Άγιον Όρος γενικά, για τα ενδιαφερόμενα πάω. Όβλα, μπερδεύτηκα τώρα, τι μου έγραψε. Μεοφάλ, ή μευλά. Τι εννοείς, για γράψε πάλι, γιατί δεν το κατάλαβα τι έγραψε. Πες μου πού, τέλος πάντων, Κωνσταντίνα, το βιντεάκι που έκανα είναι στο Άγιο Αντώνιο την προηγούμενη εβδομάδα, οπότε τώρα γιορτάζουν στο Άγιον Όρος. Μάλιστα, ναι. Θα ήθελα και εγώ να παραβρεθώ και σε αυτή την πανήγυρη, αλλά κάποια στιγμή θα γίνει και αυτό, γιατί και εγώ αγαπητά μου αδέρφια, εντάξει, μην νομίζετε ότι τα ξέρω και όλα, μαθαίνω και εγώ σιγά σιγά και από εσάς μαθαίνω και με κάθε προσκυνηματικό ταξίδι που κάνω και κάτι μαθαίνω σιγά σιγά και μπαίνω έτσι στο πλέον στη ζωή της πίστεως μας, γιατί δεν μπορείς αμέσως να τα μαθαίνεις όλα. Αναστάσιος, Παναγιά μου, τις ιστορίες που μου λες με κάνει να πάω πιο πολύ. Μακάρι αδερφέ, μακάρι αδερφέ να πας να ζήσεις λίγο το παράδεισο, το επίγειο, να ζήσεις λίγο την πραγματική ζωή ορθόδοξη, πώς ζουν οι ασκητές, μοναχοί, οι αγιορείτες πατέρες. Να το ακολουθήσεις δηλαδή και θα δεις πραγματικά θα νιώθεις το Θεό πιο περισσότερα και θα είσαι και πιο κοντά στο Θεό. Γι' αυτό θα σε δώσει ένα βήμα παραπάνω σε αυτό. Ο Ασί Κάπα. Γεια σας κύριε Νίκο, δεν ξέρω αν με θυμάστε, σας είχα αναφέρει πρόσθετα για τον Άγιο Βυσσαρίο να γιορτάζει στις 22 Ιανουαρίου. 22 Ιανουαρίου έχει περάσει, αλλά μάλλον ήταν μεσοβδόμαδα αυτό, οπότε εγώ τον γιορτάζω επίσης στην Ανακομωδή των Λειψάνων.
3 Μαρτίου είναι. Εγώ τώρα θέλω να έρθω. 20, ή 3 ή 4 Φεβρουαρίου θα θέλω να έρθω. Άμα θα είσαι εκεί, μπορούμε να βρεθούμε. Εσύ τουλάχιστον να φτάσω εγώ στη Λαμία, να μου πεις πού είναι κοντά εκεί πέρα, άμα είναι να μας ξεναγείς λίγο εκεί πέρα, να πάμε στο μοναστήρι, να προσκυνήσουμε και να φύγω μετά. Αν είναι εύκολο βέβαια. Εγώ γιατί θα είμαι στο Άγιο του Ιωάννη το Ρώσο θα είμαι, εκεί θα κάνω μια διανυκτέρευση και μάλλον τη Δευτέρα θα έρθω. Δευτέρα 3 το μηνός, 3 Φεβρουαρίου. Δεν ξέρω άμα εργάζεσαι ή έχεις ελεύθερο χρόνο. Άμα έχεις ελεύθερο χρόνο, οπότε ευχαρίστως θα χαρώ πάρα πολύ να βρεθούμε. Θέλω να έρθω στο Άγιο Βυσσαρίων, στην Μονή Αγάθωνας, κάπως έτσι λέγεται, στη Λαμία. Καράβο Γιώργος, καλησπέρα Γιώργιε, υγεία και ευλογία αδελφέ, να είσαι καλά, γερός και δυνατός, υγεία και ευλογία. Σεύτελον, Άγιος Αντώνιος ο Μέγας από τους πρώτους ασκητές στην ερήμο της Αιγύπτου. Ναι, έχει ανοίξει και μοναχισμό στη Ρωσία. Φαντάζομαι πόσο μεγάλος Άγιος, δηλαδή, τι να πω τώρα, μεγαλύτερος. Νικόλαος Πελώνης, τι κάνετε Πάτερ Νίκος από Φίβα. Πάτερ Νίκος. Δεν είμαι πάτερ ευλογημένη, είμαι κοσμικός εγώ. Αδελφέ Νικόλαε, από τη Φίβα είσαι. Θέλω να έρθω κι εγώ σε Φίβα κάποια στιγμή. Υπάρχει ένας αγιογράφος, μπορώ να πω. Πώς το λένε. Ένας αγιογράφος εκεί πέρα, ναι, στη Φίβα. Θέλω να πάω να κάνω μια επίσκεψη, να το δω αυτό. Υγεία και ευλογία Νικόλα, ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαι εδώ μαζί μας και σου εύχομαι ό,τι καλύτερο και να είσαι πάντα γερός, δυνατός και ευλογημένος. Την ευχή σας λέει. Τελευταία όλο αυτό συμβαίνει. Όλοι νομίζουν ότι είμαι πάτερ. Εντάξει, δεν είμαι πάτερ, αδέλφια. Δεν είμαι πάτερ. Απλά αγαπάω πάρα πολύ το Άγιον Όρος. Είμαι άνθρωπος που αγαπά πάρα πολύ το περιβόλι της Παναγιάς και αυτό δηλαδή. Και είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος που μπορώ να το επισκέπτομαι και έτσι να γνωρίζω και πολλούς αγιορείτες πατέρες, γιατί γνωρίζοντας και ακούγοντας τους ασκητές αποκτάτε κι εσείς μια έτσι, πώς να σας πω, γεμίζει και η ψυχή σας, και παίρνετε μια γαλήνη, μια ερημία από τους ερημίτες. Λοιπόν, 3 Μαρτίου η αναποδεμή των Λειψάνων του Αγίου Βυσσαρίου πέφτει καθαρά Δευτέρα. Ελπίζω να μας συναντήσω στον μοναστήρι της Μονής Αγαθώνος, ναι, ίσως τον Ιορδάνη Κυριακή. Μπορείς να έρθεις 3
Φλεβάρι. Γιατί που θα ανέβω εγώ πάνω, που θέλω να ανέβω, 3 Φλεβάρι. Γιατί καθαρή Δευτέρα τώρα δεν ξέρω που θα είμαι. Άμα είναι γράψε μου εδώ πέρα και άμα θέλεις έχω στις περιγραφές έχω και το email μου. Γράψε μου κανένα μήνυμα εκεί πέρα να αλλάξουμε τα τηλέφωνα, να έχουμε έτσι μια επικοινωνία και όταν θα ανέβω, εγώ το μόνο που θέλω να με ξεναγείς, να με πας μέχρι το μοναστήρι. Δηλαδή θα σε πάω εγώ με το δικό μου αμάξι να σε πάρω, θα πάμε και να σε φέρω πίσω μετά για να γυρίσω, να μην ψάχνω εγώ εκεί πέρα. Γιατί και δεν ξέρω που βρίσκεται, δεν έχω πάει εκεί πέρα. Νικόλαος Πελώνης. Τι κάνει πάτερ για να είμαι κοντά στο Κυρίο. Τι κάνω πάτερ για να είμαι κοντά στο πάτερ λέει. Εντάξει ευλογημένη. Λοιπόν, για να είσαι κοντά στο Κυρίο πρέπει να έχεις αγάπη, να κάνεις εξομολόγηση και όταν σε επιτρέψει ο πνευματικός πατέρας να πάρεις κοινωνία και να εκκλησιάζεσαι και να αγαπάς απέραντη αγάπη, να έχεις όλον τον κόσμο. Να μην μισήσεις, να μην αγχώνεις, να μην νευριάζεις, να μην φοβάσαι, να είσαι ήρεμος, ταπεινός και έτσι θα ανοίξεις εδώ τις κλειδαρίες, εδώ θα ανοίξεις όλα και θα μπει ο Θεός μέσα σου. Ο Θεός δεν σε εγκαταλείπει ποτέ, πάντα είναι δίπλα σου. Από σένα εξαρτάται πόσο αγάπη έχεις προς το Θεό. Το Θόμας Χριστούς Ρεξ. Αυτό τώρα τι συμβαίνει. Hello Thomas. How are you my brother? I'm fine. Here Orthodox Christians, Greece. Greece Church, πώς το λένε, Greece Church Christian Orthodox people. Brothers. You understand? Σεύτελον, τεπεναμέν με τον Αραπάν. Σεύτελον, εσύ καλατσεύς στα αγγλικά. Για καλάτσευς τον λίγο με το Τόμας. Γράψε να τον εναξάει κάτι, γιατί εγώ και γανεύω για να το λέγω σεν. Πίσω με λίγο για αυτή μνέπε. Λίγο για αυτήν πίσω με. Ασύ κύριε Νίκο, δυστυχώς η ιστορία γράφηκε από τους νικητές. Ναι. Έτσι είναι, οι ιστορίες γράφονται από τους ανθρώπους, καθένας τώρα όπως το λες, από νικητές και καθένας γράφει όπως τονίζει. Ο γέροντας Βυσσαρίων, αυτά που άκουσα δηλαδή, δεν τα έχει διαβάσει, τα έχει ζήσει. Γιατί ήταν από οικογένεια ενεργή τότε που υπήρχαν όλες αυτές οι... δύσκολη αυτή η συζήτηση, γιατί
και εγώ καθόμουν 4 ώρες εκεί πέρα πως ήμασταν και ακούσαμε πράγματα τα οποία και ευτυχώς υπάρχουν άνθρωποι που μπορούμε να μάθουμε και κάποιες αλήθειες. Κωνσταντίνα, δικιά μας είναι όλα τα μέρη στην Τουρκία. Αφάνισαν τον κόσμο και πήραν τα μέρη μας. Όπως τα λέω κι εγώ, ότι πώς βρέθηκα κι εγώ και κάθε ελληνική ψυχή σε τόσο μακριά από την πατρίδα. Τόσα μακριά, 9.000 χιλιόμετρα γεννήθηκα εγώ από την πατρίδα. Γιατί εγώ ήρθα με το αμάξι, με ιδιοταχή ήρθα από εκεί μέχρι την Ελλάδα. 9.000 χιλιόμετρα. Πού μας πήγε όλο αυτό που έχει γίνει. Ο πόνος και πόσο πεθάνανε, πόσο λαό πέθανε. Και πόσο λαό πέθανε το 1949. Ο Στάλιν που έλεγε τον κόσμο θα σας πάμε στην Ελλάδα, μην παίρνετε πράγματα μαζί σας, αφήστε τα όλα, θα σας πάμε στην Ελλάδα. Και αντί να πάνε στην Ελλάδα και πήγανε όλον τον κόσμο στην Νότιο Καζαχστάν, στα στέπια που ζούσαν οι ντόπιοι μέσα στις σκηνές. Γιατί έτσι ζούσαν οι ντόπιοι, δεν ζούσαν στις σπίτια, στις σκηνές ζούσαν. Πώς είναι οι Μογγόλοι παλιά, κάπως έτσι ήταν. Παρ' όλα αυτά, αυτός ο λαός έβαινε γάλα κατσίκας, έβαινε νεογέννητα παιδιά εκεί στις μανάδες για να ταΐσουν τα παιδάκια τους. Αυτό είναι αληθινή ιστορία. Δεν θα το δεις πουθενά διαβασμένο, δεν θα το διαβάσετε ποτέ, γιατί αυτό μου έλεγε η γιαγιά μου, το έλεγε αυτό. Τις ιστορίες. Έλεγε σε μένα. Μπορεί να μην θυμάμαι πολλά, αλλά κάποια τα οποία είναι πολύ δυνατά, αυτά δεν ξεχνούνται. Αυτά δεν ξεχνούνται και μένουν μέσα μου. Γι' αυτό ένα μεγάλο ευχαριστώ θα πούμε στους ντόπιους, τους Καζάχους, γιατί αυτοί ήταν οι ντόπιοι, για την αποδοχή τους. Γιατί μέχρι που φύγαμε και εμείς, μιλάμε και τώρα και έχουμε πάρα πολύ καλές σχέσεις με το Καζαχστάν. Πάρα πολύ καλές σχέσεις. Παραφυρόζοντας τον Ναπολεώνα, λέει ο Ασή, πώς μπορώ να πάω στο Άγιον Όρος, γιατί ενδιαφέρομαι να πάω, λέει ο Αναστάσιος. Πώς μπορείς να πας? Παίρνεις τηλέφωνο στη Θεσσαλονίκη και κλείνεις διαμονητήριο. Το τηλέφωνο θα βρεις μέσα στο Google. Θα γράψεις διαμονητήρια Θεσσαλονίκης. Θα σου βάλει αυτό. Από εκεί και πέρα έχει και τα τηλέφωνα του κάθε μοναστεριού. Θα πεις πληροφορίες, επικοινωνία με τα μοναστήρια του Αγίου Όρους και θα σου πει ολόκληρη λίστα και με τα τηλέφωνα, με τα email. Το στέλνεις και λες και έτσι θέλω να έρθει για μια διανυκτέρευση, για προσκύνημα. Λοιπόν, γράψεις και όποιος σε δέχεται. Τάδε το μηνός, ας πούμε. Ποια μέρα θέλεις να έρθεις. Και έτσι κάνεις και ένα πρόγραμμα
και έτσι πηγαίνεις μετά στο περιβόλι της Παναγιάς. Εγώ σου λέω είναι απόφαση. Άμα πήρες την απόφαση, τα υπόλοιπα όλα είναι εύκολα, δεν είναι τίποτα δύσκολο. Η ΑΕΚ, γεια σου, τι κάνει? Είμαι καλά, δόξα σε ο Θεό, αγαπητέ μου ΑΕΚ, υγείαν και ευλογίαν, μακροζωίαν και καλών καρδίαν. Είναι πάρα πολύ καλά. Ο Αναστάσιος, μια αγιογραφία πόσο κάνει στο Άγιον Όρος? Ξεκινάει από αναλόγως τώρα τι μέγεθος είναι και πόσο πρόσωπα Αγίων έχει μέσα. Έχει και αυτό. Ξεκινάει, δεν ξέρω, εκεί ας πούμε που ήταν από 350 και φτάνει μέχρι 10.000, 20.000. Ανάλογως τι ζητάς και τι θέλεις. Πάντως εκεί με 350 και 300, 600 μπορείς να βρεις μια... ξεκινάνε κάπου εκεί αγιογραφίες. Μαρίνος, πώς έκλεισα? Όχι, πας εκκλησία. Αυτό σε μένα ρωτάς, ευλογημένε? Πηγαίνω, ναι αδελφέ, πηγαίνω. Τι ορθόδοξοι είμαστε άμα δεν πηγαίνουμε στην εκκλησία? Από πού θα αναζητήσουμε τη γαλήνη στη ψυχή μας? Καθόντας εδώ αυτή η καθημερινότητα στη δουλειά και να μην πηγαίνουμε στην εκκλησία, στο σπίτι του Χριστού? Πώς να μην πηγαίνεις στην εκκλησία? Από πού θα πάρεις γαλήνη και πώς θα πάρεις το δρόμο της πίστεως και να είσαι καθαρός ορθόδοξος χριστιανός? Η Ελένη, καλές μέρες αλλά μετά από δυσκολίες. Καλές ημέρες, ναι, πολύ καλές ημέρες. Σεύτελον, νέπε ατός κουρδής μας. Ποιος κουρδής, για πέ μας? Εγάνεψα τώρα, ναι. Ατός μάλλον ξέρεις το φέλ. Τώρα λέμε το φέλ ατός. Τερέν. Ατός φέλ αβούτο. Κάτσε να δω το τέτοιο. Αυτός φέλ... επίκατο. Σεύτελον, όπως είπες τώρα έτσι επίκατο. Αναστάση, ευχαριστώ πολύ που με βοηθάς, γιατί δεν ξέρω πώς να πάω. Οι συμβουλές σου με βοήθησαν. Άμα πάω Ελλάδα, μπορώ να πάω στο Άγιον Όρος. Μπορείς να πας άνετα, αδελφέ, άνετα μπορείς να πας. Οπότε, κοίτα δεις, το πιο βασικό πάλι σου λέω ότι θέλει απόφαση. Άμα αποφασίσεις, όλα γίνονται. Ο Σέφτον λέει μία στο κεφάλι, λέει. Εντόκατον, έναν επίκατον, ένα στο κεφάλι.
Δεν αυτά. Άμα και ακούει, έτσι αυτά. Κοίτα, να σου πω κάτι, Αναστάση, ούτως κι άλλως έχεις εμένα, ό,τι χρειαστείς, με ρωτάς. Δεν ξέρω άμα έχουμε αλλάξει τα τηλέφωνα. Νομίζω όχι. Το τηλέφωνο μου μάλλον δεν είναι. Αλλά τέλος πάντων, όποτε χρειαστείς, παίρνεις τηλέφωνο να κλείνεις διαμονητήριο, είναι το πρώτο πράγμα που χρειάζεται, και μετά κλείνεις τα μοναστήρια. Και από εκεί πέρα εύκολο είναι, και άμα θα πας και μόνος σου, πανεύκολο, δεν είναι κάτι. Θα πας σε μοναστήρια, θα τους στείλεις ή email, θα πεις ότι εγώ τάδε το μηνός θέλω να έρθω για μια διανυκτέρευση. Έχω ευλογία. Και σου λένε ναι, έχεις, έλα, σε περιμένουμε. Τελείωσε. Δεν είναι κάτι. Καλά να πας και ξέρεις, θα καληνιέψεις καλύτερα και θα νιώσεις πολύ καλήνη. Πίστεψέ με. Καλησπέρα σε όλα τα αδέρφια μου. Μόλις γύρισα από δουλειά με την Νταλίκα. Ο Πανάγαθος Θεός Πατέρας μας να μας δίνει δύναμη πνευματική και σωματική. Αμήν, αδελφέ. Και ο κυνηγός είναι αυτός. Τώρα για φήμισέ μου το όνομά σου, αδελφέ, του στο κυνηγέ. Νομίζω έχεις σου έχω ξαναρωτήσει, αλλά ξέχασα μάλλον. Λοιπόν, Ηλίας, ευχαριστώ πολύ αδελφέ. Ηλία, άρα είμαστε συνάδελφοι, αφού λες στην Ταλίκα, πρέπει να είμαστε, άρα είμαστε συνάδελφοι, γιατί και εγώ Ταλικέρης είμαι. Ταξίδευα παλιά και σε όλη την Ελλάδα, μετά σε όλη την Ευρώπη, και τώρα πάλι η Ελλάδα. Είναι και ο Παναγιώτης, συνάδελφός μας, και αυτός είναι στην Ταλίκα. Ο Παναγιώτης ο Γιμανίδης ήταν μαζί μου στα Χριστούγεννα Αγιορείτικα και περάσαμε ώρες πολύ ωραίες, γεμάτες και ευχάριστες. Εγώ θέλω να πω ότι εύχομαι να το ζήσετε κι εσείς αυτό. Το εύχομαι μέσα από την καρδιά μου, για να το ζήσετε και να δείτε ότι να νιώθετε αυτό το ωραίο, κάτι το οποίο είναι για την ψυχή του καθενός μας, για να νιώθουμε αυτή τη λεγόμενη γαλήνη που λέμε. Ο Παναγιώτης είπε ευχαριστώ στον Αλέξανδρο. Ναι, όντως Αλέξανδρε, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την πληροφορία, για τα παιδιά που είπες, γιατί ειλικρινά εγώ δεν ήξερα καν ότι χρειάζονται κάποιες άλλες διαδικασίες. Θεωρούσα ότι πας με ένα, αλλά χρειάζεται βέβαια, άμα είναι δημοτικό, χρειάζονται κάποια έγγραφα βέβαια. Θέλω να πάω για την Ανάσταση, θέλω να είναι ξεχωριστή. Άρα θέλεις να πας στο Πάσχα, αδελφέ. Για να πας στο Πάσχα, πρέπει να κλείσεις λίγο πιο νωρίς, δηλαδή να πεις ότι θα έρθεις, επειδή είναι μεγάλη ημέρα για όλη την Ορθοδοξία, σε όλο τον πλανήτη, άμα καταφέρεις και μπορείς να έρθεις, τότε θα είναι μεγάλη, και η πρώτη φορά που θα πας θα είναι μια πολύ ξεχωριστή και
γεμάτη αυτό το προσκύνημα που θα κάνεις. Γιατί θα έχει και αγρυπνίες εκεί αυτές τις μέρες. Πολύ ωραία θα το ζήσεις. Ο Ηλίας, όταν πάω στο Άγιον Όρος με το θέλημα της Παναγιάς, θα σε πάρω τηλέφωνο. Πάρε μου αδελφέ, εκεί στο email άμα θα γράψεις, γράψε μου μήνυμα, θα αλλάξουμε το τηλέφωνο και ό,τι χρειάζεσαι, ό,τι μπορώ τέλος πάντων, ό,τι μπορώ κάπου να βοηθήσω, γιατί όχι, γιατί εξάλλου γι' αυτό είμαστε εδώ για να μπορούμε να βοηθήσουμε σε πληροφορίες και ό,τι χρειάζεται. Γιατί ο άνθρωπος όταν είναι η πρώτη φορά είναι λίγο δύσκολο, γιατί δεν ξέρει. Του κάτω είναι και άλλη, είναι μια ξεχωριστή χώρα, μπορώ να πω, είναι μια ορθόδοξη χώρα, το οποίο είναι ξεχωριστά, είναι αλλιώς τα πράγματα εκεί πέρα. Ό,τι καλό είναι να ρωτήσετε και καλά κάνετε, που ρωτάτε, και σε ό,τι μπορώ εννοείται εδώ είμαι και θα βοηθήσω, όπως βοηθάω και σε πολλούς αδελφούς που με παίρνουν τηλέφωνο. Εντάξει, καμιά φορά μπορεί να μην σηκώνω το τηλέφωνο, να μην μπορεί να ξεκουράζομαι αυτά, αλλά παίρνω πίσω πάντα. Δεν αφήνω κάποιο αναπάνητο χωρίς να τους πάρω τηλέφωνο. Δεν γίνεται αυτό και δεν μπορώ να το κάνω. Πάντα πρέπει να πάρω τηλέφωνο, να ενημερώσω, γιατί ο άνθρωπος μπορεί να χρειάζεται κάποια πληροφορία η οποία εγώ μπορώ να τη δώσω και είναι κρίμα να μην το κάνω. Οπότε όλος αυτός ο σκοπός μου δηλαδή είναι τζάμπα που κάνω. Γι' αυτό θέλω να είμαι συνεπής. Δεν θα σας πω ότι είναι εύκολο βέβαια για μένα, γιατί βλέπετε πλέον πόσο κόσμο είμαστε. Η οικογένεια μεγαλώνει η οικογένεια, οπότε βοηθάμε όσο μπορούμε και βλέπετε, όπως και ο Αλέξανδρος τώρα είπε και μια πληροφορία που δεν ήξερα και ρώτησε ο Παναγιώτης τα παιδιά και έτσι ο Παναγιώτης είπε αυτή την πληροφορία και έτσι πρέπει να είμαστε. Έτσι πρέπει να είμαστε. Εγώ, ας πούμε, αγαπητά μου αδέρφια, έχω εμπειρία 11 χρόνια. Μέσα στα 11 χρόνια κάποια πράγματα θα ξέρω και λίγο κάτι παραπάνω. Γι' αυτό, γιατί να μην μοιράσω και με εσάς, να σας πω, γιατί ο σκοπός μου ποιο είναι και ο σκοπός όλων μας, να είμαστε κοντά στο τριαδικό Θεό μας. Να μάθουμε να ζούμε και τη ζωή με αγάπη και ελευθερία. Να είμαστε ελεύθεροι και να έχουμε απέραντη αγάπη που μας έχει δώσει ο Θεός. Αυτός είναι ο σκοπός. Οπότε, ό,τι μπορούμε, εννοείται, θα έχουμε και επικοινωνία εδώ και Viber και αυτά. Θα μπορούσαμε να μιλήσουμε και να βοηθάμε ο ένας τον άλλον. Ο Ηλίας, όταν πάω στο Άγιον Όρος με το θέλημα της Παναγιάς θα σου πάρω τηλέφωνο. Ο Αναστάσιος, το ξέρω, αλλά δεν είμαι σίγουρος άμα πάω. Ο Ηλίας, σε ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά αδερφέ, να είσαι πάντα καλά. Εγώ πρέπει να φύγω, καληνύχτα σε όλους. Να είσαι καλά αδερφέ Αναστάσιε, μύρου πάψου, φατζότε γέμι μύρ, και άμα δεν είσαι σίγουρος ότι θα πας, κανένας δεν είναι σίγουρος για αύριο, οπότε πρώτα ο Θεός λέμε, πάντα, να ξέρεις. Εσύ να το μάθεις, ό,τι να πεις οτιδήποτε, πάντα θα λες πρώτα ο Θεός. Πρώτα ο Θεός, και την ημέρα της Ανάστασης θα έρθω. Πρώτα ο Θεός, θα έρθω το Απρίλιο. Πάντα λέμε πρώτα ο Θεός. Δηλαδή βάζουμε πάντα το Θεό μπροστά και μετά εμείς.
Λοιπόν, ο Ηλίας, καλό βράδυ σε όλους. Καλό βράδυ, Ηλία. Κάπου εγώ μάλλον κάπου εδώ να σταματήσω. Πιστεύω, αγαπητά μου αδέρφια, περάσαμε πολύ καλά και εγώ να σας πω ότι νιώθω πολύ γεμάτος τώρα που μίλησα με εσάς και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ μαζί μας και ο Θεός να σας έχει όλους καλά. Οπότε καλή Κυριακή σε όλους και καλό παράδεισο, υγεία και ευλογία σε όλον τον κόσμο.